Aatrox και Pantheon. Pantheon support. Vas. What? Είχε ένα κατσίκι. Πήγαμε. Το stream θα μείνει μετά. Ναι, είναι πάνω και στο YouTube. Για όσοι θέλουν να βλέπουνε. Τα VODs είναι και εδώ και θα ανεβαίνουν σαν βίντεο. Giveaway, closed. Ανοίγει μετά. Πάμε game. Καλημέρα Sunny Day. Λοιπόν, Aftershock. Sejuani Pantheon support. Okay, η αλήθεια είναι πως ο Pantheon έφαγε nerf στο jungle, αλλά δεν έφαγε nerf στους άλλους ρόλους. Και τώρα το Pantheon vs Nico είναι μια ερώτηση που θα μας κρατήσει. Γιατί? Δουλεύει. Έχουν πάρα πολύ kill pressure. Πρέπει να έχουν ρε φίλε. Αν και ο Pantheon παίζει με Conqueror και όχι με PTA, πάλι έχουν πολύ kill pressure στον bot. Ένα stun και η Nico θα φάει το 70-80% του HP. And you can also move Rek'Sai around a lot as the enemy team if you do get ulted as well. So the ability to follow up from a great distance is going to be relatively handy if Zeus finds himself in an uncomfortable position. But this does feel like the conventional against the chefs. Αμερικάνιον, τι ωραίο clear. Φαντάζεσαι να ξεκινήσουμε έτσι. Έχουμε να δούμε Pantheon πάρα πολύ καιρό. Οκ, χάνουμε, αλλά παίζουν με ένα πολύ all-in comp, ένα πάρα πολύ low range, YOLO team comp. Όπου το ίδιο έχουν και οι Geng. Ξέρεις και τον bot τους μπορεί να είναι Ezreal, Nico, η Nico μπαίνει ευθεία έτσι κι αλλιώς. Ο Ezreal είναι το μόνο pick στο παιχνίδι που μπορεί να κρατήσει αποστάσεις. Το μόνο. Φαντάζομαι ένα σενάριο που η Geng χάνει σήμερα. Πιστεύω ότι η Geng αν δεν σηκώσει το παγκόσμιο θα υπάρχουν αλλαγές. Είναι αυτό που είπε ο Τσόβι ρε φίλε. Το όλοι περιμένουν είναι να σηκώσει το παγκόσμιο. Αν δεν το κάνει είναι αποτυχία. Ωραία, βλέπουν ακριβώς που είναι ο Canyon, αλλά βλέπουμε κιόλας ότι το Corki Pantheon έχει priority στο bot lane. Έχουν wardάρει ήδη το μπουσάκι, γιατί καταλαβαίνουν πως ο Wukong είναι κάτω. Άρα μπορεί να τους κάνει ένα early gank, αλλά με το vision που έχουν ο Geng δεν μπορεί να κάνει gank. Λογικά θα πάρει το red buff και μετά θα ανέβει προς τα πάνω, αφήνοντας τον bot στη μοίρα του. Γιατί dive μπορούν να φάνε, δεν θα πω ψέματα. Δηλαδή καλό θα ήταν να wardάρουν το μπουσάκι για τη Sejuani. Γιατί παίζουν versus Pantheon και Seju. Το CC είναι πολύ, ο Pantheon στα κάρει μπαμπαμπαμ το έψιλον τη Sejuani. Και μπορείς να φας chain CC κάτω από το tower σου. Καλημέρα, Γκάζ. Όρος λέει, έβαλα ξυπνητήρι πρώτη φορά στη ζωή μου, παιδιά, σήμερα είναι 28η. Δεν πήγατε παρέλαση. Ή δεν ξέρω τι ώρα ξεκινάει η παρέλαση. Peanut στο mid. Μεγάλο φιστίκι στο mid lane, αλλά ο Τσόβ έχει face rush. Ωραία side steps, πολύ ωραία side steps. Εντάξει, με τόσο movement speed τα βγάζεις, αλλά ήταν καλή ιδέα και από τους δύο junglers. Βέβαια, με αυτό το play ο Wukong έχει πάρει λίγο tempo, αλλά δείτε wards. Η Rek'Sai έχει πράιο, το bot έχει πράιο. Γενικά όλοι οι χλέπου σάρουν. Και το πέρα ο Ντούρο είναι αυτό που λέγαμε ότι μπορεί να φάει πάρα πολύ damage, αλλά και ο Viper δεν πάει πίσω. Δεν πιέει το barrier και η Ρούλα πηγαίνει επιθετικά. Το Mystic Sota στο χ. Παιδιά, εδώ πέρα ο Ruler μπήκε μέσα με τις μπάλες. Είναι 2 για 2 summoners, τα AD carries κατάνε τα πάντα. Αλλά ο Ruler βγαίνει μπροστά από HP και μετά πουσάρει και το wave. Καλό trade στον bot δερμάτα των Geng. Ούσε Δημήτρη. Ήταν καλό play. Θα πάρει TR Cal, θα πάει ή θα πάει κανονικά αντικείμενα. TR cooldown και longsword. Οκ, δεν πήγε Cal. Περίμενα Cal ward, Cal ποτάκι, κάτι τέτοιο. Ο Kin. Αντίο. Είναι dead, δεν μπορεί να ξεφύγει από αυτό. Είναι stun σε follow up. First blood, αλλά για ποιον? Για τον Zeus. Και εδώ πολλοί θα αναρωτιέστε γιατί ενώ ο Ezreal ανεβαίνει πάνω, ο Aatrox παίζει τόσο άγκρο. Πίστευε ότι έχει το πρώτο play, αλλά πρέπει να θυμηθούμε ότι ο Ruler έκανε πιο αργά swap.
Οκ, έκανε πιο αργά swap σε σχέση με τον αντίπαλό του. Φτάσανε top lane οι άλλοι. Και εδώ πάνε και το repeat. Ο Zeus έχει ακόμα teleport και περιμένει. Οκ, τους την έχει στημένη. Καλό play, καλό play. First blood πάνω στον Zeus είναι πάντα δυναμωμένο. Θα πάει γρήγορα Titanic. Θα πάει γρήγορα Titanic. Οκ, πήγα να πω εκτός αν πάει το άλλο build. Και έχουμε δει Rek'Sai να κάνουν takeover παιχνίδια. Βέβαια, τι παίζει με τον ήχο μου. Ωραία. I think Peanut actually got his wolf stolen there based on Canyon getting the cam blade and Peanut flailing air. Not going to find anything there. Το πρόβλημα είναι να αφήνει Tremors Rek'Sai. Ισχύει πως δεν φάνηκε, αν και θα έπρεπε. Μπορεί να ήταν visual bug. Γιατί ακούγεται χαζό να μην αφήνει. Already falling behind on the Aatrox, and we all know Zeus can be a legitimate win condition, even though this Rek'Sai has been a bit of an up and down pick. Η Rek'Sai δεν νομίζω ότι είναι up and down pick. Η Rek'Sai είναι up and up pick. Το champion από το βλέπω κερδίζει. Ο Fistix. Εδώ κάνουν πιο πολύ contest στο Δράκο, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Και ο Ruler τον βλέπω low HP, αλλά να έχει cleanse. Που σημαίνει πως δεν έφαγε stun. Αλλά έχει μείνει πάλι πάρα πολύ low. Το Corki τον πουσάρει πίσω. Level 6 για τον Canyon. Θα ξεκινήσει Δράκο, αυτή είναι η ερώτησή μου τώρα. Οκ, θέλει να κάνει Δράκο κατευθείαν. Με τον Ζέκα να πηγαίνει top, αφήνει τον τοίχο. Το συνικό τείχος από την Κίνα είναι πια όρθιο. Μπορούν να μπουν στον Ντούρο. Τρώει το stun και μετά το combo. 100% guarantee κιλάκι. 2-0 γιατί χάνουμε alive. Ωραίο rotate, φίλε. Ο Τσόβι δίνει βοήθεια στον jungler του για να πάρει το scuttle, αλλά αυτό σημαίνει πως τα λίγια πουσάρει και μπορεί να πάει πάνω. Οκ, και το combo εκεί πέρα δεν το μισάρεις, ρε φίλε. Αν κάνει σωστό stun, ξαναλέμε, η Νίκο είναι 100% dead. Γι' αυτό πήρες Pantheon. Και κιλάκι στον Viper. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Ο Τσόβερ βαίνει πάνω να πιάσει το wave. Το plate πηγαίνει στο πουθενά και εδώ ο Ντούρο ξεφεύγει μόνο και μόνο να καταφέρει να περπατήσει, ρε φίλε, μακριά μες στο tower του και να μην φάει το combo τα λίγια. Έβγαζε λίγο παραπάνω damage και ο Ezreal, αλλά καλή αρχή γιατί χάνουμε alive. Οκ, πολύ ενεργειακό early game. Κάνουνε πράγματα. Είναι καλύτερο τον 5. Ενεργειακό, έχει ενέργεια. Δεν μιλάτε κυρλάτα. Θέλει να το πάρει χωρίς να κάνει smite. Αλλά πρέπει να κάνει smite. Γενικά, γίνεται, εφόσον δεν κάνει smite, ο Canyon σίγουρα παίρνει ένα. Οκ, το smite άρει, μπαίνει πάρα πολύ deep. Το combo είναι καλό, ο Kong δεν έχει κουνηθεί ακόμα. Κάνει μόνο νερό και μετά πρέπει να κάνει flash μακριά με το Viper να μπαίνει μέσα και να πάρει το kill, αλλά δεν μπορεί στο τέλος. Viper ήταν τόσο close, το damage δεν έφτανε. Και είναι 2 voids γιατί χάνουμε alive. Το πρόβλημα, χάρουνε το flash του Viper που μπαίνει επιθετικά στον Ruler και αυτός αμήνεται με το δικό του dash προς το tower του. Στον bot έχουμε και άλλο trade. Zeus vs King. Αλλά ο Zeus έχει κάνει το ultimate, ο Ζέκα πιάνεται από το root. Ο Ντούρο μπαίνει μέσα με το flash. Ρουτάρει, πάρει το Ζέκα και ο Τσόβι σκοτώνει. Το score 1-2. Και οι Gen Z απαντάνε. Μπορεί να χάνουν 2 voids, αλλά παίρνουν το kill. Και αυτό είναι lead για τον Τσόβι. Έναν επικίνδυνο παίκτη που όταν βγαίνει μπροστά ανησυχείς, αν είσαι αντίπαλος. I mean, what a play it was. The fact that Canyon was able to get away to safety, then Genji converted into a kill on the top side of the map. That goal. Bro, Zeus, κάνεις δουλίτσα, Πάμε λίγο, γι' αυτό σε αγοράσαμε τόσο ακριβά. Ο Viper έκανε flash για το kill και δεν ήταν κακό flash, αλλά έφαγε knock-up από τον κλόνο του Canyon που είχε φύγει προς τα έξω και δεν μπόρεσε να σκοτώσει. Αν εκεί έπαιρνε το kill ο Viper πάνω στον Canyon θα είχε 600 gold lead, θα ήταν πολύ πιο κοντά στο Trinity. Οκ, πάρα πολύ κοντά. Τώρα ο Τσόβι έχει πάει με πρώτο item πότες. Κάνει άπειρο respect το γεγονός ότι έχουν τα λίγια σε Τζουάνι Pantheon και το play τους είναι να κάνουν chain CC. Αυτό με κάνει να πιστεύω πως όλοι θα κάνουν λίγο priority στο Tenacity και το Sterax είναι ένα item κλειδί. Γιατί το Sterax versus combos όπου βασίζονται σε cooldowns που τα κάνουν όλοι μαζί και σε σκοτώνουν, αλλά αν ζήσεις το γυρνάς, είναι από τα καλύτερα αντικείμενα.
Genji, of course, feeling pretty good as far as the scaling is concerned, but I feel like the HLE composition has worked thus far, and we'll see whether they can get it together as we move further on. Αλλά είναι even. Είναι even στο 10 λεπτά χωρίς να υπάρχει φαβορί. Αυτό είναι καλό στα χαρτιά μου. Εδώ οι πότε παίζουν οι T1, οι T1 παίζουν στις 31. Ο Μπακιούν. Καλό trade. Τώρα πώς ο Aatrox, δηλαδή ο Aatrox στη Rek'Sai, γιατί βγάζει νόημα. Η Rek'Sai τι κάνει ρε φίλε, κάνει σχετικά μικρά trades και μετά έχει sustain. Οπότε σου κάνει το μικρό της trade, μπαίνει μέσα στο χώμα, πάει full HP, εσύ έχεις χάσει 200. Εναντίον Aatrox παρόλα αυτά που θα πάει και Sundered Sky, τα μικρά trades που κάνουν 200-300 damage, ο Aatrox έχει damage να τα χιλάρει πίσω και να πάρει όλο το 300 HP. Άρα κάθε φορά που η Rek'Sai πάει για μικρό trade, ο Aatrox απαντάει, φεύγουν και οι δύο full HP και θέλουμε λίγο πιο μεγάλο trade, λίγο παραπάνω damage για να δουλέψει ο ένας πάνω στον άλλον. Και βλέπετε αυτό εδώ. Ο King είναι full HP συνέχεια, αλλά ο King κερδίζει τα fights. Οκ, Aatrox σε Rek'Sai, I like it. Ο Dogo δεν είναι top 3 AD carry μετά από Ruler και Viper. Με το πώς έχει παίξει δεν μπορώ να πω όχι ρε φίλε. Με το πώς έχει παίξει ο Dogo είναι απίστευτος. Κάνει τρομερό perform. Επίσης, underrated statement, αλλά τρομερό perform κάνει και ο Han Sama. Ο Han Sama είναι στα top AD carry του παγκοσμίου. Στο LCK η Geng δεν έσπαγε πάντα τυχλές, στο τελευταίο split ναι. Όπα, Ruler, τι γίνεται εκεί, ας το έχουμε τα Qs. Έχουμε αγχωθεί. Αποκλείεται, αυτός ο παίκτης δεν αγχώνεται, αυτός ο παίκτης μόνο τιμωρεί. Ωραία, τα top lane έχουν item. Το top lane matchup θα πω ότι είναι ενδιαφέρον. Εγώ ακόμα παίζει τένις, σε αυτό το παγκόσμιο λεβέντε μου τένις παίζει, έχει παίξει ένα καλό game. Εκείνο με τη Ζάγια versus τους... Ποιους παίζανε? Που κουβάλισε με Ζάγια. Έχω σκαλώσει τώρα. For a large amount of time, and this year, since Road to MSI specifically, we seem to struggle a little bit, but I agree with you that it does feel like it's bouncing back. Παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι οι T1 φέτος, ό,τι έχουν κερδίσει, είναι 3 games MVP καθαρά ο Faker. And I do think they're going to be looking towards that. We have 2 timers basically on the same time. Με τους MCOI κουβάλισε ο Faker, κλάτσαρε. Με ποιους παίζανε πριν ρε φίλε και έχω σκαλώσει? Με τους Thieves. Και με τους Thieves κουβάλισε ο Faker. I feel like the trophy factor is coming into play there as you can see about 700 in the lead. Zeus trying to tunnel his way out of this one as Keen, even though they did try and keep him down, he's kind of said no. And will still just be winning in this 1v1 at this point in time. Sundered Sky, a heck of an item, but does, you know, there are completed items on both sides of the matchup, now with some steel caps also completed. Πολύ even game, ρε. Τα spikes είναι όλα ίδια. Είναι κυριολεκτικά όλα τα spikes ίδια. Δεν υπάρχει διαφορά. Αλλά ο Peanut πήγε σε Τζουάνι. Σε αυτό το μέτα πήγε σε Τζουάνι. Νιώθω ότι η Σετζουάνι σε αυτό το game, αν δεν παίξει τρομερά dritch για να κάνει πίξο στους αντιπάλους, είναι άχρηστη. Παίζει versus Wukong, Aatrox και Ryze θα βάλω, και Ryze, όπου δυσκολεύεται πάρα πολύ σε αυτά τα 3 picks, γιατί το Aatrox, Wukong πραγματικά τη χρησιμοποιούν για να πάρουν extra healing στο τέλος της ημέρας. Και το Ryze είναι υπερβολικά καλό σε close range και mobile για να πετύχει τα κουμπιά σου. Καλημέρα Μαυρικίους. Ισχύει όταν δεν πάρει το παγκόσμιο κινέζικη ομάδα θα διαλυθούν όλες. Πιθανό, το λένε κάθε χρόνο αυτό. Αλλά τώρα είναι στην έδρα τους.
Oh, I thought you were going to say Earth, Wind and Fire. Well, I mean, that's The Herald. looking out for here. Ο Ντούρο το κάνει solo. Αυτά είναι supports. Αυτά είναι supports. Ως έχω βάλει τη One of the Scores, είμαι αισιόδοξος. Μπρο, εσύ και άλλοι 10 εκατομμύρια. Zayas making his way right into the back of the pit here as Shelly down to about 2/3 health. Ο Ρούλερ βλέπει φαντάσματα. Γενικά εκεί πέρα με το Viper ήταν πολύ ωραίο το post-trader και έκανε sides από Viper Flash. Αλλά ο Canyon μπορεί να κάνει Flash μέσα από τη Σέτζου και είπαμε ότι αν η Σέτζου δεν μπορεί να κάνει Pick θα δυσκολευτεί πολύ μέσα στα fights. Οπότε στο τέλος της ημέρας είναι Flash για Flash αλλά και το ultimate cooldown του η Σετζουάνι. Και τώρα χωρίς το ultimate δεν μπορεί να κάνει engage. Θα δυσκολευτούν. Το fight ακόμα παίζεται. Ο Ζέκα μαζί με το Viper είναι από το flank αλλά πάλι φοβούνται. Είναι λογικό, παιδιά. Ζέκα. Ο Ζέκα νομίζει πως είναι ο Quad. Τι κάνει? Canyon! Το στέλνει. Μπαίνει μέσα ο Ντούρο. Πιάνει μόνο έναν. Αλλά δείτε τον King! Μπορεί να πάρει reset. Ο Δαίμονας ζωντανεύει. Μπορεί να πάει στο κυνήγι πάνω στον Peanut. Μετά ο Viper κυνηγιέται από το 3. Ο Ζέκα το τρέχει! Και οι υπόλοιποι χάνουν alive. Απλά πέφτει κάτω. Όσο το τέρας ο Aatrox απλά μέσα στη μάπα τους δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Τον είδανε, σκιάχτηκαν και φύγανε μακριά. Γιατί το στείλανε ευθεία? Περίμενε, φίλε, δεν καταλαβαίνω εδώ για ποιο λόγο ο Ζέκα πάει μέσα στο pit. Αφού δεν έχει engage εκεί. Και μετά ο Canyon ξαναμπαίνει μέσα στο pit. Αλλά το θέμα είναι πως ο King, δείτε τι δουλειά κάνει. Οκ, δεν είναι μόνο ότι σκοτώνει, είναι ότι όποιοι είναι κοντά του τον βαράνε, αλλά δεν νιώθει. Ο Ζέος δεν έκανε τίποτα, ναι. Δεν ξέρω, εδώ πέρα ο Ζέκα με άγχωσε. Και η διαφορά τώρα είναι 2.000, 1.000 από αυτά πάνω στον Τσόβι, 600 στον Ντούρο. Το πρόβλημα είναι γιατί συνέχισαν τον contest. Γιατί και εγώ αντικειμενικά περίμενα να σταματήσουν το contest. Οκ, στο σημείο που βρισκόντουσαν, γιατί δεν είχαν Sejuani ulti. As hang on, HLE are looking for a counterplay of their own as they set the sights on the Keen. I don't think this is an easy dive. Yeah, this Sundered Sky έχει ulti, έχει ulti. Αμάν, Peanut. 5 άτομα bot. Είναι πάνω στον Aatrox. Αυτός παίρνει λίγα kills, αλλά μετά είναι πάρα πολύ μεγάλη πίεση. Οι Avengers είναι στο bot lane. Αλλά Avengers θα χάσετε towers. Ήτανε worth, πρέπει να πάρουν σίγουρα το bot tower. Αν δεν πάρουν το bot tower δεν είναι ποτέ worth αυτό το play, γιατί χάρουν 2 towers στο top mid. Ωρε gold. Και μετά ο Canyon ορμάει εδώ πέρα. Δεν ξέρω, έπαθε και αυτός λίγα κοκομπλόκα. Χρησιμοποιεί όμως όμορφα τα cooldowns του. Μηχανικά το παίζει καλά το pit. Και ο Corki θα πάρει το tower στο bot. Οκ, θα πάρουν 2 towers. Είναι ακόμα κάτω. Άρα η διαφορά στο gold είναι ψηλό even για τις δύο ομάδες. Οκ, αντιθέτως οι χλέ το κλείνουν και λίγο. Δίνουν ένα μικρό boost. Δεν ήταν κακό, δεν ήταν κακό. Αν πέθανε κάποιος θα ήταν κακό, ενώ η ρούλα είναι όπου να είναι. Δεν μπορεί να κάνει flash εκεί. Zeus με το kill! Είμαστε back, chat, το game είναι back. Το θέμα είναι εδώ ότι η ρούλα για ποιο λόγο ήταν τόσο μπροστά. I have not seen Ruler die in the Ruler spot for a very long time. They misread the response from Hanwha, thinking that they would, I think, all base after getting that inner, but instead they rotate and get a really nice kill and try and work slowly chip away at that gold deficit. Well, the map has opened up Zeus, a lot 2 αντικείμενα, now. The Dragon is 2.5 minutes away, but the Archon is 40 Πώς λενάρει το Rek'Sai early χωρίς να πεθάνει? Πώς πεθαίνει η Rek'Sai? Αφού έχει τα τούνελ, έχει το μετρό. Και έχει άπειρο sustain. Κοίτα, μέχρι τώρα από τη μία και από την άλλη δεν έχει φανεί ατομικά κάποιος παίκτης full. Το planers είναι και οι δύο σε καλό σημείο, απλά το σημείο που βρίσκεται ο Zeus είναι απίστευτο. Οκ, 2 item και μπότες. Plus. Θα κάνει respect. Ο Ντούρο δεν μπορεί να κάνει engage, θα τον πιάσουνε. Και τώρα δεν έχει flash, μπορεί να πάλι πάνω του. Κι άλλο kill! Shut down για τον Viper!
Οκ, εδώ πίστευατε ότι γυρνάνε γιατί ο Ντούρο ήταν μαζί του, αλλά να δούμε το map. Ο Ruler ήταν back, ο Ντούρο δεν μπορούσε να κάνει ίσως ότι ήταν 4 άτομα πάνω και μετά ο Aatrox είναι bot lane για να πάρει το tower. Οι Hanwha Life μπορούν να πάρουν ένα πολύ σημαντικό kill, να πουσάρουν top και να πάρουν και τον Atakan. Και ο Zeus πραγματικά δημιουργεί, ο Peanut μπορεί να μην έχει πετύχει ρο για ρο, αλλά τουλάχιστον μαζεύει summoners. Nice! Καλημέρα, Sergmate. Δυνατός θα τα κάνω, ok. Ματσάρουν τα τριαντάφυλλα, δεν είχαν τριαντάφυλλα πιο πριν. Βλέπουμε ότι είναι λιγότερα. That wasn't him overextending into the globals where sometimes you can miss. Respectable performance. Got taken down and a nice kill, meaning that now Hanwha Life with those pedals feeling a lot better in the game. Back to basically being dead even. Now, gentlemen, having had the pleasure of listening to you both throughout the year, I have heard once or twice you. Οι Χλέ γιατί φέρουν ξαδέρφια, γιατί η Χλέ δεν είναι ομάδα, είναι οικογένεια. Και όταν είναι σαν τους Αντετοκούμπο, ρε φίλε, όταν τα βάζεις με έναν, τα βάζεις με όλους. Έτσι σκάνε στα lanes. Ο Viper έχει σχεδόν 3 items. Έχει σχεδόν 3 items, σχεδόν collector. Ο Ruler έχει αγοράσει μπότες, έχει τα δύο αντικείμενά του, αλλά ο άλλος έχει το lethality και το crit. Που το crit σαν αντικείμενο μόνο του δεν βγάζει πάρα πολύ value τώρα. Είναι λίγο περιορισμένο στο value που μπορεί να βγάλει γιατί δεν έχει πάρα πολύ crit. Αλλά όταν κλείσεις το collector. Σε 1,5 λεπτό ο Τσόβαρος 16. Πάρει σχεδόν 16. And as we get closer to the dragon in 10 seconds time, our eyes will be on these AD carries, their positioning and their ability to dish out the damage. Looking at Delight, he is spotted out on that ward. Good ward there by Geng. Right now, Zeus is pushing through the top side of the map as Geng have position on the dragon. TP. It's quite dark. Θέλουν να παίξουν για το play, κατεβαίνει ο Zeus. There's the TP. Ο Zeus φέρνει να μην φοβάται. Παίζει πάρα πολύ close range. Pantheon ultimate, μπαίνουν μέσα πάνω στον Τσόβι που δεν έχει flash. Αυτός γυρνάει με ένα πάρα πολύ καλό combo, αλλά μετά από τους τελειώνει. Τους τελειώνει ο Ντούρο με το ult, ήταν insane! Το fight ακόμα παίζεται. Ο Kill είναι μέσα σε όλους. Μπορεί να πάρει κι άλλο kill για το reset. Παρ' όλα αυτά ο Viper μπαίνει μέσα και να πάρει τα πάντα, δεν μπορεί να πάρει τίποτα. Θα πέσει από την καρέκλα θέμα, αλλά μετά ο Viper πέφτει κάτω αυτός. Και ο Ruler είναι triple kill. Ο Ντούρο απλά σηκώνει όλη τη χλέ. Και ο Κίνα από reset, παιδιά, θέλαν τον Τσόβι. Θα πάρουν τον Τσόβι. Και δείτε το knock-up εδώ. Oh my god. Και είναι combo πάνω σε rise damage. Πάνω σε Wukong spin, όσο ο Κίνα απλά παίρνει kills και μετά δεν πεθαίνει. Και ο Viper για να πάρει το τελευταίο kill μπήκε μέσα με το flash. Με το flash. Ήταν risky move. Το δράκο ποιος τον πήρε, δεν είδα. Εδώ παιδιά, μπορεί να παίξουν ads τώρα για κάποιους, αλλά να ξέρετε ότι από το επόμενο game θα τα ρυθμίσω. Μπορεί να παίξουν τώρα ads για κάποιους, απλά ενημερώνω γιατί πέρασε η ώρα. Στο επόμενο θα είναι ρυθμισμένα. Λοιπόν, τον δράκο τον πήρανε true. Τον πήρε η Hanwha Life, κατάφεραν να το στυλάρουνε. Αλλά το θέμα είναι πως δείτε τη διαφορά στο goal. Το Canyon βγαίνει πάρα πολύ μπροστά, έχοντας 5 assist. 5 assist, 6 ο Peanut. Η διαφορά στο CS είναι μεγάλη, μιλάμε για σχεδόν 40 CS. Και θυμάστε τι είπαμε για το Sterax, ότι σε αυτό το game έχει mad value. Δείτε τον Aatrox, παιδιά. Έχει ήδη Sterax. Πώς σκοτώνεις τον Aatrox? Γιατί one shot δεν μπορείς να τον κάνεις. Το twistαρε ο Viper. Παιδιά, ο Viper πήγε anti-shield. Και επειδή ο Viper πήγε anti-shield, το Sterax χάνει το value του. Αλλά έχεις τώρα ένα crit, το οποίο θα αργήσει πάρα πολύ να γίνει item. Τι άλλη ασπίδα υπάρχει? Υπάρχει το Seraphs και υπάρχει αυτό, 2 ασπίδες. Είναι βαριά κίνηση, είναι βαριά κίνηση, αλλά μια κίνηση η οποία μπορεί να βγάλει αποτελέσματα αργότερα.
Λίγο fail σε range, no. Αν δεν μπορεί να το βγάλει κάποιος άλλος. Άρε, Canyon. Καλά τα combo. Θα κάνει Zonor, δεν έχουν πάρει kill. Ο Ruler μπαίνει μέσα με τα καρούλια όπως είπαμε και πριν. Και τα Mystic Shot βρίσκανε στόχο. Ο King μπαίνει πάρα πολύ μπροστά, αλλά βλέπει ότι υπάρχει το anti-shield και δεν μπορεί να κάνει tank με το Sterax. Οκ, εδώ μου αρέσει ότι ο King καταλαβαίνει ότι αν πάει πιο μπροστά, το Sterax τρώει pop και δεν μπορεί να ταγκάρει. Άρα φεύγουν πίσω. Βέβαια οι Hanwha Live δεν χάνουν κανέναν. Και όχι μόνο δεν χάνουν κανέναν, δεν υπάρχει objective για να χάσουν από αυτό. Οπότε στο τέλος της ημέρας φεύγουν με τη ζωή τους και χωρίς να χάνουν πολλά. Ναι, το tempo πηγαίνει από την άλλη, αλλά μπορούν να πιάσουν τα minions και να πάνε και αυτοί για να παίξουν το vision. With the Hex Gates, the rotation can be quick. Chovy! Reacted instantly, but it wasn't quite enough. Chovy makes it home. Smite εδώ. They know where he is. Δεν θέλω smite. They do manage to clear out some vision around this barren area, but it looks like HLE not going to be pulling the trigger just yet. I thought that they were going to go for a sneaky one as they are in. Ξεκινάνε, boys. Ξεκινάει ο Baron. Το Vision έχει τοποθετηθεί. Ο Baron είναι στις 10.000 HP και η Geng συνεχίζει με το move για να πάει και αυτή κοντά. Ο Canyon πλησιάζει, μπορεί να είναι 50-50 και εκεί δεν ξέρεις ποιος κερδίζει. Smite, το παίρνει σε τον Baron γιατί Hanwha Live παρόλα αυτά το κόμπερ καλό για την ομάδα των Genji. Σκοτώρουνε Delight και μετά κυνηγάνε και τον Viper. Όπου θέλει να πάρει το kill στον Canyon, αυτός μπαίνει μέσα και μετά δεν πεθαίνει. Υπάρχει extra armor και υπάρχει και μια ομάδα που του δίνει heal και extra damage για να πάρουν 2 kills. Αλλά Baron στη Hanwha Live. Οκ, 3 buffs είναι up, το φλιπάρουν το παιχνίδι. Αλλά ο Φιστίκης είναι λοκαρισμένος και μπορεί να πάρει το πιο σημαντικό smite του παιχνιδιού. Παιδιά, αν χάσεις το smite εδώ, χάνεις το game. Οκ, ας είμαστε ειλικρινείς, το game είναι lost. Οκ, αλλά ο Peanut είναι πολύ δυνατός στα smite. Εδώ ο Viper καταλαβαίνει πως δεν ξεφεύγει. Προσπαθεί να σκοτώσει, αν έπαιρνε το kill θα ήταν λίγο extra gold. Can they play as Zeus is here? I think they wanted to play for the waves. He is Rek'Sai, so should be fine. Λοιπόν, Chovy Void Staff. Ο King πηγαίνει για Cleaver, ενώ αν δούμε ότι ο Viper πηγαίνει για Last Whisper. Οκ, το damage τον βαίνει πολύ. Η διαφορά στα AD carries πήγα να πω ότι είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι φαίνεται, αλλά ο Ruler τώρα κρίνει το Shotjin και ο Ruler έχει upgraded botes. Ο Viper δεν έχει καν botes, που θυμάμαι είναι ότι έχουμε μια διαφορά 1000 gold εκεί πέρα μόνο από τα αντικείμενα. Chase him, Canyon. Going to be able to get the monkey behind this dragon pit. The position is so awkward. Bot wave is being pushed in favor of Genji. All of the vision is being denied. Πώς πλησιάζεις? Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις step up εδώ. Οκ, θα δούνε τον Viper ότι είναι στο wave. Και εδώ μπορούν να παίξουν λίγο πιο επιθετικά. Παρ' όλα αυτά ο Viper τώρα ξεκινάει να πάει προς τα κάτω. Τείχος. Μπλοκάρει τον Canyon, μπαίνει μέσα ο Zeus, θέλει να πιάσει τον King, αυτός ταγκάρει λίγο ακόμα, πρέπει να πάρει το heal, μπορεί να πάρει τη φάπα και μετά ο Δράκος, είναι ακόμα live, το smite, θα πάει πάνω στον Wukong και αυτός μπορεί να κάνει πάλι το engage, αλλά η ομάδα του πεθαίνει. Ruler και Chovy είναι μόνοι ζωντανοί, μπαίνουν μέσα με το flash, θέλουν να φάνε τον Peanut, θα πέσει κάτω και μετά είναι η Rula versus 2. Ο SD, αλλά στο ένα Q και πρέπει να πάει αμυντικά τώρα πια μέσα στο παιχνίδι. Με το teleport να είναι από την ταλίγια και να του βάζει πίεση πάνω στην πλάτη. 3 άτομα Hanwha Live, ο Δράκος μπορεί να είναι χαμένος, αλλά το fight δικό τους και εδώ. Θέλουν και το Ruler. Το πρόβλημα του Ezreal, αν δεν πετυχαίνεις κάθε Q, το damage σου είναι πεσμένο αυτόματα. Και οι Hanwha Live παίρνουν γκολντάκια, μπορούν να πάρουν το tower. Το gold είναι even και λίγο μπροστά για αυτούς τώρα. Αλλά αν πάρουν και τον πύργο πολύ πιο εύκολα, παιδιά, μπαίνει μέσα ο Ruler. Πετυχαίνει τα snipes, θα σώσει το tower. Και μετά κυνηγάει κιόλας λίγο. Με επιθετικά plays, έχει flash, έχει cleanse. Θέλω να δω, παιδιά, το υπόλοιπο fight. Είδα μέχρι το σημείο όπου η Genji πήρε ένα kill, αλλά μετά έκαναν focus στο Δράκο. Θέλω να δω πάλι. Εδώ! Δείτε, κάνουν focus στον Aatrox. Ο Aatrox δεν πεθαίνει, φλασάρει, παίρνει το heal. Εδώ! Οκ, αλλά όσο γίνεται αυτό, ο Viper μπορεί να βγάλει free damage και ταυτόχρονα η Rek'Sai low key MVP. Οκ, αυτή η Rek'Sai παίζει συνέχεια στο frontline, δεν πεθαίνει και κάνει άπειρο damage. Ήταν το fight του Zeus.
Aatrox can be such a nuisance in the fight if you have to use your cooldowns on other members, but he actually went down to like 30 HP, so he didn't get to play the big drain tank, as we're still going! Yeah, Peanut going in, looking for more. Duro, Foreman. Είναι το Foreman. Πάρα πολύ damage στον knock-up, καλό μπρι μέσα ο Kin. Αν ο Kin πάρει reset μπορεί να μιλάμε για το τέλος του fight. Κυνηγάνε τον φιστίκι. Αυτός είναι 10 HP, αλλά δεν πέφτει κάτω. Ο Delight μπορεί να πετάξει το spear μπρι μέσα ο Kin, μπορεί να πάρει heal και μετά ζει για λίγο ακόμα, αλλά ο Ruler είναι αυτός που βαράει. Ο Τσόβι πιάνεται, αλλά είναι πάρα πολύ tanky. Οι ασπίδες του μπορεί να είναι αρκετές. Ο Ruler αστοχεί το 1. Πρέπει να πετύχει το 2. Αλλά το στοχεί και αυτό και μετά κάνει flash και είναι το double kill για το Ruler. Αλλά το fight είναι 3 για 3. Τι ξύλο πέσουν αυτές οι ομάδες! Holy! Τι βρωμόξυλο είναι αυτό! Και ο Peanut θα ζήσει, παιδιά. Εδώ αν ο Kin έπαιρνε λίγο νωρίτερα το reset, λίγο νωρίτερα, το είχε καθαρίσει, ρε. Είχαν κερδίσει. Δείτε εδώ, look! Οκ, πετυχαίνουν το root, η Rula κάνει το cleanse. Ο Duro μπαίνει μέσα, Foreman knock-up. Και εδώ ο Kin ψάχνει να πάρει το kill. Αλλά δείτε πόσο ώρα του παίρνει να πάρει το reset. Γιατί ο Peanut θα ζήσει, ο Kin θα αλλάξει targets και ο Kin τώρα θα σκοτώσει, αλλά τώρα ήδη έχει μείνει πάρα πολύ low. Βλέπουμε ένα game όπου το top lane έχει impact. Οκ, το top lane έχει impact. Και ο Duro παίζει insane. Δηλαδή τα knockups το έχει πιάσει απίστευτα. Εδώ το είδε ότι πεθαίνει και μετά μπήκε επιθετικά, ήταν ωραίο. Δείτε AD carry items. Και τα δύο AD carries είναι stuck. Οκ, stuck. Dragons even, Gold even. Flowers, εντάξει, λίγο πιο μπροστά η Hanwha Life. Ο Ζέκα βγήκε μπροστά στα CS ισχύει. Ο Τσόβι αφού μόνο φαϊτάρει, ρε. Ο Τσόβι έχει 276 στο 32. Put the fries in the bag. It's over. 8-4-4, this guy has been the linchpin for this team. I think if they're going to do it, it's going to be with him as Chovy just walks his way out of Παίρνω και teleport. Oh, and if he dies there, that's a free Baron. Ήταν ρε φίλε ένα από τα plays αυτό. Πάρε το κάνουνε. Ο Aatrox είναι bot, θα κάνει teleport. Ο Duro είναι αυτός που παίζει μπροστά. Κι άλλο Canyon! Bye bye. Φεύγει και άφησε το Zeus μόνο του. Wait. Τι έπαιξε το Canyon μόλις τώρα! Αυτό λέγεται Trapper! Γιατί θα πάρουν το kill! Είναι κάτι ρέξε, παιδιά, ο Canyon νόμιζα ότι το έτρεξε, αλλά με το Blast Cone φέρνει μέσα τον Zeus και δημιουργεί ένα fight πριν 4v5. Ο Kin μπαίνει μέσα με το ultimate και μετά ο Canyon κάνει το spin. Triple knock-up από το Duro! Αυτή η Νίκο είναι on fire! Και κάθε fight σερβίρει απλά, τα kills έχουν πάρει 3, μπορούν να πάνε για το game και ο Canyon κυνηγάει τον Peanut. Δεν τον αφήνει να πάρει τα minions. Παιδιά, το πώς έκαναν isolate τον Zeus είναι από τα plays που δεν βλέπεις συχνά. Οκ, γιατί σου πετάει μέσα τον Zeus μόνο το Canyon. Το λύγουν. Πρέπει να το λύγουν, παιδιά, νομίζω πως είναι αρκετό. Οκ, πρέπει να είναι το game 1, ο Peanut τρέχει πίσω, ο Zeus βγαίνει σε λίγο, το timer δεν είναι εκεί. Το Nexus είναι open, μπαίνει μέσα ο Zeus. Δεν προλαβαίνει να κάνει Nox. Και οι Gen G θα κάνουν το 1-0 στη σειρά. Είναι insane Baron play. Παιδιά, ο Duro από 3-man σε 3-man και ο Kin με Aatrox. Δηλαδή, μας δείχνουν τον Chovy, αλλά ο Chovy δεν ήταν καν ο star του παιχνιδιού, οκ. Και μετά κάνουν instalog Zig Zambessa, Ωραία, τι counter έχεις στην Ambessa? Banner and Renekton, έχουν πάρει την Poppy, έχεις βγάλει εκτός το Jax. Τι counter pick έχεις στην Ambessa? Αυτό το draft φωνάζει Hanwha Life. Λοιπόν, παιδιά, θα παίξω ads, αν δεν θέλετε να βλέπετε ads.
Because Azir, Ziggs, like you think κάτσε να βάλω prediction Azir πρώτα is και long μετά. range and then putting a Ziggs on top of it. Yes, it's a lot of magic damage. Oh, he's Είναι gonna καλό save draft. Gwen. He'll save Gwen, okay. Gwen! So I want kill threats on the back line. Λοιπόν, I'm looking βάλτε for predictions flanks. για I'm αρχή. looking to Οκ, make them βάλτε more predictions redundant για as I αρχή. run Ορμάτε. straight towards the center. Φύγαμε λοιπόν μέσα στο Rift. That's Zeus' time to shine. Έχουν πάρει ήδη Zed 110 alongside άτομα him. chat. Βάλτε The predictions, dying μην τρέπεστε και threats κλείνουν τα are there. giveaways. Τα We're jumping giveaways into ανοίγουν game μόλις two. τελειώσει το That's the game. best of five between Πάμε! HLE Μπόμπα! and Genji. A rematch Λοιπόν, of το the MF και το Best γιατί έχουν LCK Zin, finals. Zhao, Both these teams Azir. fighting for a semi-final spot. Έχουν Poppy που όλα αυτά μπορούν να την κόψουν εύκολα. Δηλαδή, αν έπαιρνε MF σε αυτό το combo ήταν super cooked. Γιατί η MF πρέπει να μείνει ακίνητη και δεν μπορεί να μείνει ακίνητη με τα picks που έχουν οι άλλοι. Τουλάχιστον τώρα, τώρα με τον Varus μπορεί να κάνει chain, να πάρει λίγα βήματα, να πετύχει το βελάκι. Αλλά πάλι ξαναλέω, το lethality Varus δεν με τρελαίνει. Between Genji and Hanwha, and it all kind of went all right for Hanwha when they were up 2-0 in road to MSI. Oh god. That's when the good times ended. Up until that point, this team had been Νότελος βιβλίο, really at the forefront for the LCK. Genji Ο really θάνατος του struggled with βιβλίου implementing ήταν Durham. σίγουρα Watch them exaggerated. here, you're gonna be like, what are you talking Πόσο about? πας σήμερα? Haven't Ένα. watched last Ένα game. πας την ημέρα. I mean, the most interesting thing to me was it felt like that coming into MSI, these were the two best teams. They were. And so then to not have HLE represent at MSI was a surprise. And then coming into summer, Δηλαδή, or the Hanwha split live με αυτό το three, roster I δεν heard πήγε the MSI. conversation about, oh, well, you know, HLE have fallen off in the Αλλά regular έφαγε season, μεγάλο gap. and T1 is clearly now our second best team. Λοιπόν, έχουμε And then triple KT teleport ruined και για τις δύο everything. ομάδες. And Οκ, then ματσάρουν τα HLE found teleports, themselves θα έχουμε in πάρα the πολλά map finals movements, once more. θα έχουμε πάρα πολύ side laning. Hatred of chaos from creating chaos. That's just what they do. That's true. Εγώ πιστεύω πως εδώ πέρα όλα θα κρυφθούν στο top. That's why they're there. Οκ, It feels ο like a Zeus beautiful πραγματικά με την combination αμπέσα of που what has παίζει been μπορεί να κάνει carry αν βγει μπροστά. Εδώ χάνει flash. Θες να χάσει flash, αλλά θα ζήσει, οκ. Το ποτάκι μαζί με τον Dorans, μαζί με ό,τι έχει πάνω του, ήταν αρκετό για να πάρει άπειρο sustain. Δείτε εδώ, full HP. Αλλά σίγουρα δεν είναι αυτό το πώς θέλει να πάει το matchup. Βέβαια μπορεί να πάει επιθετικά και μετά με ακόμα όταν πάρει και το kill. Όχι! Είναι solo bolo για τον King! Σίγουρα δεν ξεκινάει το matchup όπως θέλει. Zeus, σίγουρα είπαμε να βγει μπροστά και πεθαίνει. Και όχι μόνο πεθαίνει, είναι 400 gold. Καλύτερο buy για το recall του King. Το είδε, φίλε, είδε τη γωνία, πίστευε ότι μπορεί να σκοτώσει, αλλά το πληρώνει. Δείτε εδώ πόσο close ήτανε. Είναι low και εδώ λέει έχω μία ακόμα φάπα, σκοτώνω. Αλλά έχει attack speed η Gwen. Αλλά έχει attack speed η Gwen. The time for the auto cooldown to come off, so that when he then flashed to follow up, he was able to land that auto just before him. Wow. Παιδιά, ο King είναι τέρας. With first blood here in game 2. And with so many of us talking about Keen as the best to do it, it's looking like η αλήθεια είναι πως ο King όταν θέλει τέρας, αλλά με Gwen. Ενερφαρισμένη Gwen. It was close. Zeus, of course, going for the three-peat. Keen looking for his first Summoners Cup. Από τους Genji δεν έχει παγκόσμιο ο Duro, ο Chovy και ο King. Έχουν τρεις. Από την άλλη δεν έχουν παγκόσμιο ο Delight και ο Peanut. Άρα οι 5 έχουν παγκόσμιο και οι άλλοι 5 δεν έχουν παγκόσμιο. Αλλά έχουν όλοι MSI. Ο Zeus έχει πάρει MSI. Και ο Delight πρέπει να μην έχει. Δεν θυμάμαι το MSI. Η μνήμη μου είναι τέτοια. Βλέπετε φίλε, κανείς δεν θυμάται τα MSI. Είναι εκεί για να είναι, ξέρεις, είναι fire, έχουν πάρα πολύ content. Οκ, τα παίρνει ο Chovy, τα παίρνει ο Xiaohu, αλλά μέχρι εκεί. Ωραία, Chovy. Καλό recall για τον Chovy εδώ. Αλλά κάθεται ο Zeka, ο Zeka θα κάτσει να πάρει το wave, τουλάχιστον να κάνει even buy. Σημαντικό. Ο Delight έχει πάρει με Genji, άλλοι Genji έχουν 3 σερί MSI.
Όχι, μπορεί, έχω θολώσει. Ωραία damage. Γιατί η Gwen μπορεί να κάνει τόσο damage. Ζιντζά από το flank. Εδώ παίρνουν kill. Hanwha Life μπορεί να πάρουν 2. Ο King παλεύει για να πάρει ένα πίσω, αλλά δεν μπορεί. Μόλις μπει ο Peanut μέσα στο fight, Dead. Θα πάρουν έναν όμως. Θα πάρουν έναν όμως. Ξέρεις κάτι, κάτι είναι και αυτό γιατί παίρνει ο King kill. Αλλά ο Peanut βγαίνει με double και το wave είναι perfect. Το wave είναι φανταστικό perfect wave μπροστά τους. Για να το μαζέψουν μετά. Άρα καλύτερα gold από τα kills. Καλύτερα gold από το wave. Η Hanwha Life είναι σε roll τώρα γιατί βλέπετε το score 2-2. Για κάτσε. Το score 2-2 αλλά θα πάρουν πολύ παραπάνω gold τώρα. We do have some backup incoming, just not quite going to get here in time. Flashes still up and available for both mid laners as Genji set their eyes on this dragon. A big miss there for Duro. He had hit that hook. Maybe they Θα κουβαλήσει ο Peanut. Chat, είναι η ώρα το φιστίκι, ναι ή όχι? Okay, πήρες 2 kills early game. Chovy gets to catch this wave, obviously, otherwise Zeka. The combo of the Azir wall with the poppy stun is something we've seen many a time. As Canyon, thanks to the timing here, will be able to just get this dragon. Dracos for free, ο Ziggs είναι ακόμα top και ο Zinzao είναι top, οπότε αυτό είναι uncontested. Και είναι uncontested στο 6,5, που σημαίνει ότι ο Canyon μπορεί να παίξει με τα camps του και μετά να πάει να παίξει για τα Voids. Θα είναι level 6, ειδικά αν πάρει το Scuttle. Οπότε καλά νέα για τους Genji αυτά. Βλέπουμε λίγο και το timer της Chovy, γιατί πολλοί θα ήσασταν πριν. Γιατί έπαιξε ulti ο Chovy, δεν χρειαζόταν. Ήταν πρώτον ultimate για να πάρει πίεση για να πάρουν το δράκο. Δεύτερον ultimate σε timer που θα είναι up για να παίξουν τα Voids. Οπότε δεν είναι χαμένη ultimate. Ενώ τώρα φίλε παίζεις σε ένα game όπου έχεις 3 teleports, αλλά και τα support έχουν teleports. Έχεις 8 teleports σε ένα παιχνίδι. 8! Κάποτε τα Worlds Players είχαν 400k, τώρα έχουν 40. Κάθε χρονιά το παγκόσμιο spy record για viewers. Κάθε χρονιά. Τα views σε κάθε international μόνο ανεβαίνουν. This Azir might be able to find his target. Of course, Chovy going to throw some damage back, but this is going to give Zeker a whole lot of space. Chovy also holding his Flash από τον Chovy για να φύγει μακριά, οκ. Για αν και οι junglers παίξουν teleport, έχουμε 10 teleports. Δεν μπορεί να τον πιάσει τον τοίχο. Είναι μακριά από τον τοίχο. Shockwave πάνω σε 2. Αλλά τώρα ο Chovy δεν έχει Shockwave για το fight. Βέβαια, ο Zeka δεν έχει teleport. Και ο Chovy με το Shockwave τον στέλνει back, αλλά ο Zeka επειδή κάνει instant recall, θα προλάβει να έρθει για τα Voids. Μπορεί να μην παίξει για το πρώτο, αλλά μπορεί να παίξει fight για τα επόμενα. Παιδιά, για όσους λένε ότι πέφτουν τα views, το MSI σημείωσε record viewership για όλα τα MSI που έχουν γίνει ποτέ. Το περσινό παγκόσμιο είχε το περισσότερο κόσμο από κάθε παγκόσμιο ποτέ. Και το φετινό παγκόσμιο γίνεται στην Κίνα, όπου δεν έχουμε viewership από τους Κινέζους, που είναι το μεγαλύτερο viewership στον κόσμο. Το viewership του League of Legends στο παγκόσμιο MSI και αυτά μόνο ανεβαίνει. Δεν είναι αυτό που λέγαμε. Πήρανε ένα η Genji και μετά φεύγουν πίσω. Γιατί η Οριάννα σου δεν μπορεί να φαϊτάρει, ενώ ο Azir μπορεί να φαϊτάρει. Ήταν σε καλύτερο recall σημείο. Το Fearless είναι απίστευτο, ρε. Το Fearless, ειδικά τώρα όταν πηγαίνεις Game 5, το peak viewership που θα βαρέσει είναι mad. Δεν έχουν ultimate. Ο φλασάρει προς τα μέσα. Και μετά κάνει άπειρο damage με τα needles, bro. Το Gwen νόμιζα πως έχει φάει nerfs. Αλλά το Gwen με ένα βιβλίο. Ένα βιβλίο και έναν κρίσταλο. Απλά σπάει τα πάντα. 0-3. By the way, does not. Πιστεύεις στη θεωρία της συνωμοσίας, ρε φίλε. Απλά πάτα να δεις το viewership που έχει τώρα το LoL. Έχει 440.000 μέσα και ξαναλέω, είναι με τα stats χωρίς της Κίνας. Καλό να χέιτάρουμε το game. Καλό να χέιτάρουμε, ρε φίλε, είναι broken το τάδε champion. Αλλά το competitive, το international, πάει τάπα. If you imagine Genji starting on a dragon,
3 kills πάνω στον King. Ο King σήμερα παίζει για Mad MVP. Κάτι έχει πάρει προσωπικά αυτός ο παίκτης. Επειδή βάζουν τον Zeus από πάνω του. 10 CS κάτω, αλλά έχει 3 kills. Στο jungle είναι η ίδια ιστορία. Ο ένας είναι CS κάτω, αλλά έχει kills. Σήμερα μόνο αυτό το game, παιδιά, ένα best of 5 την ημέρα. Ένα best of 5. Αυτό το Ziggs φαίνεται ενοχλητικό. Αλλά παιδιά, ποιο είναι το πρόβλημα με το Ziggs? Όταν ο Ziggs δεν έχει matchup ή setup από την ομάδα του, και δεν έχει κάποιο support που μπορεί να κρατήσει πολύ τον αντίπαλο, είναι πρόβλημα. Και τώρα έχει την Poppy που μπορεί να κάνει stun σε ultimate. Αλλά η Poppy δεν είναι και το καλύτερο pick για να φτάνει στο backline. Με Poppy για να φτάσει στο backline θέλει είτε flank είτε flash. Δεν είναι Rakan, δεν είναι Rel. Και η Rel έχει δυσκολίες, αλλά πάλι. Δεν ξέρω, νιώθω ότι το βλέπουμε πολλές φορές το Ziggs να παίζεται χωρίς το insane setup. Το πρώτο game ήταν close, το πρώτο game ήταν banger. Ήταν απίστευτο. Αλλά ναι, παιδιά, πολλές φορές θέλω να σας δώσω να καταλάβετε ότι το viewership στο LoL, όσο πληθυσμό έχει η Ευρώπη ολόκληρη, τον έχει επί 2 η Κίνα, ρε. Το viewership στην Κίνα είναι άρρωστο. Το πόσο φέρνουνε. Και η κουλτούρα τους είναι πιο πολύ μέσα στο gaming. Μιλάμε τώρα για εκατομμύρια views, όχι για χιλιάδες. Μιλάμε στο εκατομμύριο για αυτούς. Οπότε γι' αυτό και εγώ το έχω πει ότι θέλω οι Κινέζοι να πάρουν παγκόσμιο. Και βάλει, είναι τεράστιο, είναι πάρα πολλοί κόσμος. Και αυτός ο κόσμος δεν βλέπει Twitch, δεν βλέπει YouTube, έχουν τα δικά τους, βλέπουν Billy και Weibo. And Viper can ult. He's already done his job, right? There is a lot of power in the ability for him to lock down a target in the backline, but he does need to hit those ultimates, and we have seen that with Ambassador that can really be a struggle. As Drake fight imminent here, gentlemen. Είναι client, είναι πόσες πλατφόρμες, πόσες streamers. Και έχουν κάποιο κανάλι να το βλέπουν YouTube. Τι έχουν το Weibo και το Billy. Το Billy είναι το YouTube τους, το Weibo είναι το Twitch τους. Going to be a difficult target, right? He's got the mist he can slink into and won't be hit away, but there are certainly some other options. And anyway, πάμε πάλι στο game. Don't have a lot of mobility on these champs, susceptible here to the keeper's verdict, but και μετά θα μιλήσουμε για αυτό το game ακόμα even. Τον κόβει. Chains, αλλά δεν μπορεί να κάνει combo canyon. Το W της Poppy, φίλε, είναι μεγάλο stop. Και δεν επιτρέπει σε κανέναν να μπει πάνω, ειδικά όταν αυτός ο κάποιος είναι Jarvan. Αλλά μπορεί να φύγει και έχοντας απλά ένα heal. Δεν είναι μεγάλη ήττα που παίρνει εδώ η Poppy, αλλά το ult της μπαίνει σε full cooldown, γιατί κόβεται από το hook που πετάει ο Nautilus. Έχουν πατήσει και οι δύο ομάδες λίγο φρένο. 2 δράκια για την ομάδα των Genji είναι δυνατό, γιατί όταν έχεις Gwen, όταν έχεις Orianna, ξέρεις ότι μπορείς να παίξεις και τα fights. Ενώ από την άλλη είναι το Azir μαζί με τον Ziggs. Οι δύο champions με πάρα πολύ range. Από το range της Geng είναι lethality βάρους, αλλά το range που έχει Hanwha Life μέσα σε ένα fight που μπορεί να βάλει poke είναι deadly, γιατί αν ο Ziggs πετύχει μία βόμβα, ένα Q, μπορεί να κάνει ulti ο Zeus και ulti ο Ziggs και πήραν kill. Δεν μπορεί να ξεφύγει ο άλλος. Πάνω στο CC μπορεί να πεθάνει, αν έχει φάει λίγο poke. Same can be said for the tower on the other side, and here in mid, it's only 1 or 2 that have been taken. Ότι είναι counter στη Vayne. Στο lane μπορεί πιο μετά, I don't know. Για daily players δεν ξέρω πώς είναι, ειδικά σας λέω στην Κίνα. Το League είναι σίγουρα πιο boomer game, γιατί τα πιτσιρίκια δεν παίζουν. Δηλαδή έχω καιρό να δω παιδί που είναι κάτω των 18 και να λέει ότι παίζω LOL. Και θες να φύγουν με Gian. Δεν με ενδιαφέρει, θέλω να δω 5 games. Θα χαρώ αν κερδίσουν οι Geng, αλλά δεν θα τρελαθώ. With the level of play they've shown today, are going to need to be goaded into fights they don't really want to take, and Dragon is the best tool for that. Yeah, I mean, I think Genji. Ακόμα δεν είμαστε 15 έτσι. Ωραία, ο Chovy πηγαίνει με damage build με το away build, μου αρέσει. Ο Keen έχει ολοκληρωμένο item, αλλά κάτι παλαιό στο ακριβώς το ίδιο.
Η Αμπέσα λειτουργεί καλά με τα αντικείμενα που έχει. Το Eclipse είπαμε ότι είναι broken πάνω της, γιατί όποτε τρεϊντάρει όταν έχει W, μιλάμε για σπίδα που φτάνει 300 HP και extra damage. Στα playoffs, παιδιά, όποιος χάσει είναι εκτός. For real, αλλά έχεις μία ευκαιρία, ένα best of 5 και μετά αποχαιρετάς στο στάδιο. Έχουν πιάσει τον Duro. Να το, αυτό δεν είναι poke, αυτό λέγεται burst, πρέπει να φλασάρει ο Duro μακριά. Το HP του υπερβολικά low, παρ' όλα αυτά ο Zeus το στέλνει. Πρέπει να κάνει flash μέσα στο pit, αλλά έχει κερδίσει τον χρόνο για την ομάδα του και να πάρει το objective. Ο Canyon μπει μέσα στο pit και τώρα ψάχνουν για να παίξουν fight. Ο Kin βάζει το σώμα του μπροστά και μετά πετυχαίνει Needles, αλλά ο Duro πεθαίνει πρώτος και το Sokor είναι καλό. Έχουν πάρει ένα kill. Γυρνάνε πάνω στον Zeus, αλλά εδώ ο Kin πρέπει να κάνει disengage μέχρι ο Canyon να φτάσει στο fight. Και οι δύο ομάδες χάρουν από ένα μέλος, αλλά το objective, το σημαντικό, Herald, πηγαίνει στη Hanwha Life. Οκ, καλό το fight. Ο Duro γυρνάει για να σιγουρέψει το kill πάνω στον Peanut και μετά έχει στο combo Kin μαζί με Chovy που είναι το BAM. Αν η Poppy δεν έστελνε μακριά τον Jarvan, η Hanwha Life μπορεί να είχανε. Αλλά ήταν καλό το ultimate και το θέλω να δω τι έκανε όντως ο Zeus. Βαρύ teleport στο backline. Να δείτε εδώ το ulti Poppy. Όπα, δύο, γιατί εδώ σκεφτείτε να κάνει combo ο Jarvan. Εδώ. Είναι instant double kill. That fight was a lot closer than HLE were hoping for. And it had no business being because as Duro went in, Canyon got knocked out. So Canyon wasn't even there. They didn't get value from the Jarvan. Πάλι πιάνω την Duracell. Έχεις γωνία για να ξεφύγεις εδώ, bro. Αν ξεφύγει, δεν θα έπρεπε. Αλλά μπαίνουν πάλι πάνω του. Πρέπει να τον αφήσεις, παιδιά. Πρέπει να τον αφήσεις. Είναι 4 άτομα εκεί και το kill θα πάει στον Xin Zhao. 3 kills για τον Peanut, παιδιά, ο Φιστίκης παίζει. Οκ, είπαμε, είναι το τελευταίο του τουρνουά. Θέλεις να φύγεις με ένα μπαμ, θέλεις να φύγεις να σε θυμούνται. Και δυστυχώς για αυτόν έτυχε με την Geng στο top 8. Well, he doesn't need to walk very far to help you overload a side lane, so back into the mid lane he goes, and this turret remains quite healthy. Νιώθω πως είναι Hanwha Life game αυτό. Ότι έτσι όπως το βλέπω, φωνάζει Hanwha Life game. Viper 2 items, Zeka. Μπορεί να είναι πίσω στο gold, είναι μια χαρά, ρε φίλε, παίζει αζιράκι, θα σκεϊλάρει. Το μόνο που τρομάζει την ομάδα τους, τον Hanwha Life, είναι η δράκη. Αν εδώ καταφέρει να πάρει δράκο η Genji και πιέσει για soul point, κρατάει κάποιες κάρτες στα χέρια της. Αλλά με το Herald να κάνει spawn στο mid, παίρνουνε πράιο, Duro και Ruler παγιδευμένοι στο tower, αυτό το tower είναι dead και να μην πέσει το είναι dead, θα πέσει. Nice, η Hanwha Life το παίζει το game. Αλλά δεν ξεκινάει κατευθείαν για να πάρει vision. Φοβάται τον Canyon και περιμένει ο Zeka να πουσάρει τον bot lane. Και είναι πίσω από τον Zeka. Ruler στο recall, λογικά για να πάρει το αντικείμενό του. Έχει mana immune. Έχει mana immune, ωραία, και μετά κάνει teleport. Είναι μεγάλο play, παιδιά. Ο Canyon τον ξεκινάει. Με κάποιο τρόπο οι Genji καταλήγουν να είναι πρώτοι στον δράκο και να παίζουν το objective. Ο Peanut περιμένει στο side. Πιάνεται, αλλά ενεργοποιεί το ultimate και μετά γυρνάει στον Duro. Ο Duro είναι πάνω στον τοίχο, όπως και ο Delight τώρα έχει πιαστεί από τα chains και μετά σκοτώνει αυτόν πρώτο. Όσο ο Peanut είναι ακόμα μέσα στο pit. Γυρνάνε στον Peanut. Το Velos μπορεί να βοηθήσει για να πάρουν το objective. Και μετά ο Peanut κάνει flash πάνω στον τοίχο για να μην φάει το extra damage. Ο Zeka όμως μπορεί να κάνει DPS. Ο Zeus μπορεί να μπει από το side. Και μετά πιάνουνε ποιον? Πιάνουνε το Ruler! Ο Zeka είναι εκτός. Μπαίνει μέσα πάλι ο Zeus. Θα σκοτώσει και τον Canyon. Με ακόμα auto είναι κάτω. Και τώρα μόνο ο Chovy μπορεί να παίξει το fight. Είναι ένας με 4 και δεν μπορεί να το σώσει αυτό. Όσα cooldowns και να έχει, οι Hanwha Life παίξαν το fight. Χάνουν το Delight πρώτο και μπορεί να χάνουν και το δράκο, είναι soul point, αλλά θέλω να δείτε πόση ώρα στολάρει ο Peanut. Οκ. Δείτε πόση ώρα μένει μέσα στο fight. Ξεκινάμε εδώ. Τρώει damage, ζει. Μπαίνει μέσα στο pit. Περιμένει. Δράκος open. Περιμένει κι άλλο. Άλλο που εκείνο το πέρα χορεύει.
Οκ, παίζοντας 3v1 και πεθαίνει. Ο Peanut έχει πάρει και το shockwave του Chovy, οπότε εδώ, όταν γίνεται το re-engage και μπαίνει μέσα ο Zeka, δεν φοβάται ότι θα φάει shockwave, γιατί ξέρει ότι είναι κάτω. Ξέρει ότι το cooldown δεν υπάρχει και τώρα είναι μεγάλη διαφορά σε jungle και bot lane. Εδώ ισχύει ότι είδαμε, είχα να πω ότι ο Faker πιάνει το ruler με το ulti που είδαμε. Αλλά δεν ήταν αυτός. Ο Jarvan πηγαίνει δεύτερο item cleaver. Αυτός ο Ziggs μου αρέσει πολύ. Οκ, μου αρέσει πάρα πολύ το damage που κάνει. Μεγάλε Viper. Auto W. If Genji try to approach, it's so difficult. So this should be an uncontested objective. But as I say, that Canyon's making Πώς το it right στρεντάρει στο down. tower. Κατεβαίνουν όλοι, δείτε teleports. Παιδιά, οι Avengers έρχονται. Μαζεύονται. Το πιο σημαντικό fight μέχρι τώρα. Αν παιχτεί fight είναι το πιο σημαντικό. Θα πιάσουν πάλι την Poppy. Αυτή η Poppy το έχει κάνει λίγο rundown και είναι dead. Τι κάνεις, φίλε μου, Delight. Ο Peanut έχει πιαστεί κι αυτός. Τον έχει φέρει πίσω Chovy, τον έχει αφήσει 10 HP. Ο Canyon μπορεί να μπέσει να πάρει το kill. Το combo καλό και μετά το kill είναι σίγουρο με τη φάπα. Όσο King αμπιουζάρει τον αντίπαλό του. Υπάρχει smite, δεν μπορούν να το πάρουνε. Βόμμπα, δεν είναι καλό. Μπαίνει μέσα ο Zeus, πιάνεται κι αυτός, είναι dead. Ο Chovy εκεί και να πεθάνει δεν έχει σημασία, αλλά πάλι μπορεί να μείνει όρθιος και ο Canyon κυνηγάει 2. Βλέπει πως δεν υπάρχει μάνα στον Viper και γνωρίζει ότι μπορεί να μπει κι άλλο μέσα. Αλλά ο Zeka τον πετάει. Πώς ακριβώς οι Gen G κερδίζουν αυτό το fight? Σε παρακαλώ ρε φίλε, όχι. Όχι 3-0. Οι top laners παίζουν 1v1 μόνοι τους. Αλλά ο Delight που πηγαίνει με Poppy, που έχει πρώτο item redemption και δεν έχει aftershock. Γιατί αν το είδατε, τον τσίμπησαν και απλά πέστανε. Δείτε πόσο γρήγορα πεθαίνει η Poppy. Εδώ. 3 spells. Και μετά ο Chovy αμπιουζάρει τον Peanut. Τον πετυχαίνει με τα πάντα. Τον αφήνει εδώ πέρα 10 HP. Και δείτε πόσο damage περνάει ο Zeus. Το πρόβλημα είναι ότι εδώ οι Hanwha Life ξεκίνησαν fight χωρίς setup. Το team comp τους θέλει setup. Θέλει ο Ziggs να κάνει poke, θέλει ο Azir να παίξει με στρατούς και να πάρει range. Και εδώ ξεκίνησαν κάνοντας attack. Και είδατε στο τέλος του fight ο Viper δεν είχε mana. 0 poke, το AD, ο Marksman του δεν έχει mana. Και το support του απλά πέθανε. And I really thought that last fight would be so much harder for Genji to play. We talked so much in draft about the disengage that comes through from HLE, the amount of range that they have to play with, and I thought that as Genji approached, έλειπε και η Gwen, αν Μπέσα και Gwen παίζανε στο top side. And it felt largely because of HLE's positioning, and it was something we talked about in the first series. Genji's positioning around these neutral objectives is extremely good. Dragon, ξέρεις θα πει biased. Πώς είμαι biased ενώ λέω ότι οι Hanwha Life έπρεπε να παίξουν καλύτερα το fight. Κοίτα, ακόμα έχουν τον Baron. Ακόμα έχουν τον Baron. Όσο δεν παίρνει Baron, η Genji δεν μπορεί να πουσάρει. Αυτό είναι το θέμα. Ότι το Ziggs Azir απλά καθαρίζει κάθε wave σου. Και η ερώτηση είναι εδώ τον τροπάρισιο, γιατί αν χάσεις εδώ, θα χάσεις και Baron. Οι Genji μπορούν επίτηδες να μην το ξεκινήσουν τώρα, να το ξεκινήσουν το 24-20. Και αν το ξεκινήσουν στο 24-20 και το πάρουνε, όμπερνε μέσα καλό. Πιάνουν τον Chovy, αλλά ο Chovy μπορεί να κάνει flash πάνω στον τοίχο, αν πεθάρει είναι πάρα πολύ huge shutdown για τον Azir. Ο Canyon πρέπει να κάνει flash μακριά, τα chains είναι πάνω στον Zeus. Αλλά ο King δεν βρίσκει τα abilities. Παιδιά, ο Peanut το έπαιξε ευθεία. Ο Peanut το έπαιξε ευθεία. Σου λέει θες να στολάρεις. Δεν υπάρχει stall και μπαίνει μέσα knocked up. Και το flash πάνω στα χέρια του Delight. Δεν θα χάσουν Baron, μπορούν να πάρουν το kill. Και μετά κάνουν deny και το soul.
Δείτε εδώ στα knock-up από το Ward. Flash! Knock-up! Όλα τα cooldown στον Τσόβι και μετά το stun τον πετυχαίνει όσο μπαίνει μέσα ο Zeus. Τώρα μπαίνει μέσα ο Zeus και τα ακριβία νόμιζα μπήκε πιο πριν. Και τρώει τα chains αλλά μπορεί να τα τανκάρει. Είναι το ένα άτομο που μπορεί να τανκάρει λίγο πιο εύκολα. Πάμε ρε φιστίκι! Εξισορροπούμε αυτά! Ήταν ωραίο, ήταν πάρα πολύ καλό. Viper, 3 items. Οκ. Αν εδώ είσαι η Genji, κάνεις τον σταυρό σου και λες Yo! Πρέπει να μην φάμε βόμβες. Ουζε Spicy, το πρώτο που πήγε ήταν τερμπάρα. Είναι κάθε game τερμπάρα μέχρι τώρα. Ρε, είμαστε στο 26 και το gold είναι even. Αυτές οι ομάδες, macro-wise, παίζουν πάρα πολύ παρόμοια. Βλέπετε ότι καλύπτουν σωστά τα lanes, δεν κάνουν πάρα πολλά missteps. Ναι, μερικά άλλα τιμωρούνται, αλλά λογικό είναι. Βλέπετε και εδώ Τσόβι έφαγε flash από την Poppy, flash από το Zinza, έφαγε 3 ultimate και το flash του. Μιλάμε για τέτοια missteps. Αλλά όλα κρίνονται στο ποιος παίζει τα καλύτερα fights. Όταν το gold είναι dead even και οι δύο ομάδες καλύπτουν σωστά τα lanes, είναι ποιος θα παίξει καλύτερα τα κουμπιά του ή θα κάνει καλό setup. Ξαναλέω, εδώ οι χλέ θέλουν setup. Πρέπει κάποιος να ξεκινήσει το fight κουτσένοντας. Ειδικά τι λεφτά παίζουν αυτές τις ομάδες, πολλά είναι μύρια. Μιλάμε για μύρια. Γι' αυτό αυτές οι ομάδες κρατιούνται σε πάρα πολύ ψηλά στάνταρ. Γι' αυτό όταν βλέπεις Hanwha Live Genji, περιμένεις να δεις ένα series όπου θα πεις «Οκ, φίλε μου, αυτό είναι League of Legends, είμαι ευχαριστημένος». Γιατί αν αυτοί οι παίκτες δεν παίζουν στο top επίπεδο, δεν θα παίζει κανείς. Azir 3 items, Ziggs και Needlessly. Ρε Ziggs, σταμάτα να βγάζεις items. Πόσα item ακόμα θα βγάλεις? Η φάση με το Redemption είναι must item στα supports. Είναι παραπάνω value από το Solari, λόγω του ότι αν πετύχει κάνει και heal. Ο King τον σκότωσε. Ο King τον σκότωσε, το fighter πάλι 4v5. Ο Delight μπορεί να κάνει μερικά parkour moves, μπαίνει μέσα ο King, κάτω από το tower, πάρα πολύ damage, θα σκοτώνει, αφήνει όμως πάρα πολύ low τον Viper και μετά ο Zeus πιάνεται. Μπαίνει μέσα ο Jarvan, double combo, double knock-up και μετά τα Velite να βρουν στόχο. Ο Peanut στο Solari με το ultimate τόσο από το side. Ο Canyon πετάει τη σημαία και με την ελληνική σημαία θα σκοτώσει 28η παιδιά, του έβαλε εκεί που πρέπει. Φαντάζεστε Jarvan skin με ελληνική σημαία. Εγώ το σκέφτηκα πρώτος αυτό. Riot, make it happen. Bro, sorry, αλλά μου ήρθε η ιδέα. Στο World Cup, στο World Cup, το skin που θα βγάλει Riot θα είναι Jarvan με σημαίες από τις χώρες. Σίνεμα. Συνεχίζουμε. Ο Jarvan είπε το όχι. And Genji this time around should have a much better setup than they did last time. Pina then found a beautiful engage. But here, I was just kidding, but it's again Delight that I think baits. Αυτό είναι sprint. Όχι, εδώ εκείνο το έπαιξε άσχημα που εδώ καταλαβαίνει ότι είναι dead. Και αντί για να κάτσει να τρέξει και να μην κάνει damage, μπαίνει μέσα στο tower, αυτοκτονεί. Αλλά αφήνει τον άλλον 10 HP, οπότε παίζουν χωρίς carry και μετά το double combo του Jarvan δεν είναι insane. Για να ζωνάρει δύο άτομα και να μην αφήσει τον Zeka να μπει σε range να βαρέσει το backline. Το swag flag ήταν clean. Jarvan κολοκοτρώνεις μεταξάς J4. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Βλέπουμε την Genji να κάνει insane fights κάθε φορά. Δεν επιτρέπει στους άλλους, δηλαδή εδώ πιάνε το Delight και από τη στιγμή που πιάνε το Delight δεν επιτρέπουν σε κανέναν να μπορέσει να κάνει κάτι έξτρα. Του ζωνάρουν εδώ. Πώς ακριβώς ο Viper να βγάλει damage στο backline όταν μία Gwen τον κυνηγάει μέσα στο tower του και τον αφήνει με 10 HP.
πρέπει να καταλάβουμε πώς δουλεύουν τα δύο comps. Και όταν το fight ξεκινάει έτσι, η Genji κερδίζει κάθε φορά. Οι Hanwha Life πρέπει να χαλαρώσουν και να δώσουν ρυθμό στο παιχνίδι. Καταλαβαίνουμε πως τώρα με τον Baron μπορούν να φάνε push, αλλά τώρα υπάρχει και ο Δράκος, όπου τους αναγκάζει να παίξουν fight. Θα μπορούσαν να πουσάρουν waves και να σκυπάρουν το soul, αλλά νιώθουν κάπως confident. Για να δούμε, θα πετύχουν κάποια βόμβα για το poke. Chains. Ο Peanut πιάνεται νωρίς και ο King πάλι μπαίνει μπροστά στο front. Δεν υπάρχει smite εδώ. Αν μπει μέσα ο Peanut για να πάρει smite, πεθαίνει. Ο Duro κάνει cancel το ultimate. Φίλε, βρήκε hook πάνω στο Zeka! Ρε Duro Theory, αυτό ήταν insane play! Canyon στο backline. Τον αφήνει μέσα στο Cataclysm. Τον σκοτώνει στο backline και μετά ο Zeus πεθαίνει. Τι έπαιξε ο Duro! Βρήκε το hook στον αέρα! Και μετά γύρισε για να κάνει flank από το ulti Poppy. Wait, ο Peanut το έκλεψε. Ο Peanut έκλεψε το Δράκο. Δεν το είδα καν αυτό. Αλλά θα χάσουν mid inhibitor. Χάρουν mid inhibitor. Θέλω replay. Θέλω να δω replay τι έκανε ο Duro. Oh, Toby kill. Ξεφεύγει εδώ ο Peanut κάπως. Kill. Αλλά εδώ ο Peanut, ο μόνος τρόπος να πάρει Δράκο ήταν να πεθάνει, γιατί δεν είχε ultimate, δεν μπορούσε να κάνει flash και να κάνει ulti. Δείτε εδώ τον Duro, chat, δείτε τον Duro! Τσαρτζάρει η Poppy από πάνω από τον τοίχο, δεν ξέρω γιατί σας το δείχνω έτσι. Και κάνει hook, πιάνει τον Azir! No way! Και μετά το αφήνει exhaust και φεύγει από το fight. Και μετά κάνει hook και πετυχαίνει και τον Zeus στο backline. Wow. Αυτό το Duro fighting ήτανε top. Βλέπεις τον Sen του να παίζει Nautilus και μετά βλέπεις τον Duro. Και λες, δεν είναι το ίδιο champion. Δεν είναι το ίδιο champion. Για το πρώτο game όπου ο Duro μας είχε εντυπωσιάσει στο LCK ήταν όταν έκανε Q Nautilus και έκανε cancel Poppy Ultimate. Το θυμάστε? Ήτανε το πρώτο game στο επίσημο split του LCK φέτος, πριν από κάτι μήνες. Και είπαμε, όπα, τι κάνει ο Duro. Hello Coney, έχεις χάσει μερικά πολύ ωραία games, μερικά πολύ ωραία fights. Οι Genji πάνε να κάνουν το 2-0. Zeus πάει για κατήγημα Ward μετά το πρώτο game, όχι, αλλά σε αυτό 1-6 με αμπέσα εναντίον Gwen. Ο King έχει παίξει double carries. Duro 2 items, 4 πάνω στον Ruler, που τώρα είναι μπροστά και αυτό στον goal. Με το Viper να έχει 4. Παιδιά, αυτός ο Ziggs δεν πρέπει να χάσει. Αυτός ο Ziggs δεν πρέπει να πέσει. Φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Όχι, Zeus. Κάρφωσε τα πάντα και μετά πετυχαίνουν και τα chains. Αλλά ευτυχώς ο Ziggs... Δείτε damage που έκανε ο Ziggs, boys. Δείτε damage που έκανε ο Ziggs, ενώ του δόθηκε μια μικρή ευκαιρία να περάσει DPS. Αλλά σας παρακαλώ, δώστε setup στον Ziggs. Ο αδερφός μου προσπαθεί να πετύχει μόνος του τα πάντα. Κάτσε να γίνει το 2-2, κάτσε να γίνει το 2-0. Είναι ο Peanut 3 levels πίσω. Πειράζει! Οι υπόλοιποι ρόλοι είναι πιο κοντά. Ακόμα και ο Zeus είναι ok στο XP, απλά ο Zeus είναι πίσω 1600 gold. And so now they will begin their setup. They've already got preliminary vision around the river. The push in mid is the most important part. Someone will likely be sent out top. Κλείνει items. Το late game τους είναι καλό. Έχουν full scaling picks. Έχουν 3 scaling picks σε 3 sides. Ενώ η Genji έχει βάρους που δεν... Το scaling του πέφτει λόγω του lethality build. Όσο ανεβαίνει το armor, το lethality πέφτει. Και ταυτόχρονα... Αυτό. Γιατί μετά ο Rihanna γκώνει μια χαρά σκελάρα.
Δεν πώς θα πάρουν Baron. Οκ, το θέμα είναι πώς θα πάρουν Baron, γιατί αν πάρουμε Baron και κάνουν overextend, θα φάνε καμιά βόμβα. Να, εδώ. Λοιπόν, Spell Shield έχει ο Varus, Spell Shield έχει και η Gwen. Αν φάνε και το ίδιο το ultimate, μετά το καλύπτουνε. Zeus δεν θα πιαστεί. Αλλά αποστάρουν mid. Με το mid prio οι άλλοι δεν μπορούν να κάνουν objective, γιατί αν κάνουν objective χάνουν inhibitor και το tower εδώ δίνει perma prio. Οκ, είναι perma push για την ομάδα τους. Ωραία, εδώ εφόσον έχεις teleports, δεν μπορεί κάποιος να το στείλει mid για να πάρεις inhibitor. Βόμβα. Decent damage, decent, αλλά όχι πάρα πολύ. Το redemption δίνει 400 HP πίσω. Πώς θα μπουνε. Delight, το βάρεσε blind, δεν πέτυχε τίποτα. Ο Baron κάνει reset, 9.500 HP. Ο Duro μένει σχετικά low χωρίς redemption. Και ο Azir βάζει poke. Επιτέλους σε ένα fight όπου σιγά σιγά χάνουμε, αλλά δεν έχει ψυχή. Εδώ ξαναλέω, έχεις 3 teleports, okay? Μπορούσε κάποιος ή ακόμα μπορεί κάποιος να πάει να παίξει τα waves, αλλά έχουμε soul. Ο Chovy δεν βλέπει την Poppy για να κάνει cancel εκεί πέρα κάτι. Και οι δύο ομάδες μαζεύονται πάνω στο objective. Peanut και το ένα smite. Οπότε έχει ένα ακόμα smite για να κάνει δράκο. Ο Canyon πηγαίνει για το deep web flank ulti. Θα μπορούσε παραπάνω. Canyon παίρνει vision. Όσο ο Zeus περιμένει στο flank, αλλά δεν ξέρει ότι τον βλέπουν. Okay, γνωρίζουν που βρίσκεται. Ο Duro ψάχνει το hook. Ο Canyon πραγματικά πάει για το deep web. Παιδιά, ο Canyon είναι το deep web. Μπαίνει μέσα, τον κόβουνε. Ο Zeus είναι στην πάνω πλευρά μας με τον Kinos. Ο Ruler πάει να πιαστεί, αλλά μετά μπορεί να κάνει combo και φάει τον Azir. Ο Chovy με 10 HP στο front και μετά μπαίνει μέσα ο Canyon μαζί με την υπόλοιπη ομάδα. Κάνουν cover, πεθαίνει ο Chovy, μετά παίρνουν τα υπόλοιπα kills. GA για το Xin Zhao. Τα βελάκια πετυχαίνουν, αλλά η Ambessa μπορεί να κάνει takeover. Δεν υπάρχει damage. Ο Zeus φλασάρει και μετά ντασάρει ανάποδα. Ζαλίστηκε όπως και εγώ. Αλλά οι Hanwha Life έχουν πάρει το fight. Οκ, έχουν πάρει το fight. Το Guardian Angel από τον Xin Zhao τους δίνει το πλεονέκτημα, τους δίνει το ένα παραπάνω άτομο, παρότι έπεσε ο Xin Zhao, επιστρέφει πίσω και τώρα δεν υπάρχει damage για να πέσει η Ambessa. Το smite είναι 50-50. Η ρούλα κατεβαίνει. Ο Canyon περιμένει στο side. Ποιος θα πάρει το smite? Θα το πάρει ο Ziggs. Είναι 3 δράκια για Hanwha Life. Βόμβα πάνω στον Duro για να πάρουν kill όσο ο Viper πιάνεται από combo. Περιμένει ο Ruler στο side. Ο Canyon δεν μπορεί να πάρει το kill. Swag flag! Δεν θα πετύχει, είναι από την άλλη ο Viper. Και αυτός που πεθαίνει είναι ο jungler της Hanwha Life, ο Peanut. Και αυτό μπορεί να σημαίνει Baron για την Gen Z. Viper ξεφεύγει. Κάνει secure. 3 δράκοι, 3 cloud drakes για το movement speed of the fight. 4v4 boys. 4v4. Μπορούν να κάνουν κάτι χωρίς smite. Bonk. Τον έστειλε. Τον πήγε στην κουλάκ. Έχουμε fight 4v3. Μπαίνουν πάνω στον Chovy. Αυτός πιάνεται. Βόμβες καλές. Ο Chovy μπορεί να κάνει flash. Shutdown πάνω στη ρούλα. Η βόμβα σκοτώνει από Viper. Και τώρα ο Canyon τρέχει μακριά. Το GA του μπορεί να είναι up, αλλά οι Hanwha Life έκαναν το turn. Παιδιά, βρήκανε 2 kills. Το Ambessa σνάιπαρε. Και βρήκε τον Chovy στο backline. Το fight ξεκίνησε 4v3, τελείωσε με 2 dead για την Gen Z. Insane game, insane cinema. Θα το πάρουνε. Θα πάρουνε Baron. Viper, να σου φιλήσω τα χέρια. Οκ, να σου φιλήσω τα χέρια. Πώς παίζει ο Viper έτσι πάλι? Επίσης το Lethality Varus είναι useless. Οκ, το Lethality Varus είναι shit. Λοιπόν, Hammer, Pong, Canyon στην κουλάκ. Ο King φορσάρει, ο Ruler παίζει στο side, πιάνεται από τον Zeka και μετά πάνω στον τοίχο dead. Ενώ εδώ η ultimate του Ziggs να πάρει τον Chovy. Μπράβο Zeka, μπράβο Delight, μπράβο σε όλους.
Ruler, μην παίρνεις βάρους versus Azir, ρε φίλε. Μην παίρνεις βάρους versus Azir. Υπάρχει ιστορία. Οκ, υπάρχει πολλή ιστορία πίσω από αυτό. And it's all going to come down to that final dragon. And these fights have been intense. They've been crazy. But the player of the game for me has been Peanut. The smites from the dragons earlier were so important. In the midst of some chaos. Για ο Viper είναι full items. Και όχι απλά full items. Νομίζω πως αυτό είναι το περισσότερο damage build που μπορείς να πας σε κάποιον μάγο. Οκ, το καλύτερο βόμβα. Oh my god. Γιατί παίζουν lethal βάρους και όχι AP. Το AP έχει χειρότερο lane και φαντάζομαι χειρότερο poke αν δεν έχει stacks. Δηλαδή εδώ lethal βάρους μπορεί να κάνει poke χωρίς να έχει stacks, ενώ ο AP δεν μπορεί να κάνει το ίδιο. Ρε για τον Ziggs, δεν είναι καν fight. Ο Ziggs αν βρει 2 δεύτερα με το tower, 2 δεύτερα. Το tower είναι dead. It's getting dangerous though. It's 41 minutes into this game. If HLE lose a fight, there's an open door in the middle of this one as Mega Inferno Bomb is just coming down off cooldown. Δεν πετάει έτσι. It's a full build Ziggs. And you can Πρέπει να βρούμε, ρε φίλε, nickname για τον Viper. They know if we lose control of this game, we go down 0-2, fighting back. It's possible, but it's a monumental task. And these two teams. Που πετάει βόμβες συνέχεια. Last time they went to 5 was all the way back. Έχει πάλι ulti σε λίγο. That was a crazy series, but the intensity of these first two games. Τι cooldown έχει, πρέπει να είναι 45-50 δεύτερα. As both Peanut and Chovy, kind of the main characters of the teaser, have had their fair share of heartbreaks in quarters, some of it together. Yeah, and both of them have played for both of these teams as well. At different times. Some have been Viper. But also at different times, it's just crazy. Το ακούω. Between these squads. And το so ακούω. many times Chovy has made it so Θα ψηφίσουμε το καλύτερο. close, but never making it to the final here at Worlds. Για να τους έχει κάνει terrorize. Ο Handsome που κολλάει. Είναι παιδιά, τους κρατάει full μέσα στα fights. Ρε τώρα έχουμε Soul. Όποια ομάδα πάρει δράκο είναι Soul. Είμαστε 42 λεπτά παιχνίδι. Οκ, 42. Διανύουμε το 43ο λεπτό. Ο δράκος ξεκινάει. Κάνιον. Πρέπει να πάρει ένα smite. Το ξέρει. Flash από τον Duro. Θα πάρει το flash του Viper. Βόμβα. Από τον Viper Bin London. Ο Chovy με 10 HP. Ο Zeus κυνηγάει. Ο Duro είναι dead. Soul για την ομάδα των Hanwha Life. Μπαίνει μέσα όμως. Το στέλνει ο Zeus ευθεία. Κάνει flash μέσα από τα cooldowns. Το damage του είναι λίγο, αλλά κρατάει. Και το σημαντικό είναι ότι η ομάδα του ακόμα μπορεί να παίξει alive. Και ο godlike Viper θα πάρει κι άλλο kill πάνω στον αντίπαλο το planer. Jungle vs jungle. Και το φιστίκι είναι μπροστά. Κάνει το flash, παίρνει GA. Θα το τρέξουνε bot. Wait, το Viper τον αφήνει. Σίγουρα δεν τον αφήνει. Σταματάει τα recalls. Oh my god, τι ήταν αυτό! Του πήρε το μισό HP με ένα Q. Του πήρε το μισό HP με ένα Q. Σίνεμα. Σίνεμα. Πόμπα. Shockwave πάνω σε 2. Τα chains πετυχαίνουνε. What? What? Δεν έληξε. Αν είναι δυνατόν, δεν έληξε. Τους χαρούνε Shockwave. Και τώρα η Genji είναι alive. Έχουνε σε 1-15 Baron, αλλά κυνηγάει για λίγο Jarvan. Θέλει να κόψει recalls. Υπάρχει κάποιο teleport. Μπορούν να βγουν από πίσω. Τους κυνηγάει, παιδιά. Ο Canyon δεν τους αφήνει να κάνουν recall. Οι άλλοι που σάρουνε mid. Ο Chovy έχει πάρει τον bot και μετά ποιος πηγαίνει το lane. Ο Kin. Έχουν πάρει έλεγχο στα 3 waves. Τώρα που βγαίνει ο Baron. Θα μπορούν να κάνουν Baron contest. Έχουν πάρα πολύ vision. 44 minutes and this game continues to go. In any other game, I think it's absolutely over. But the Ziggs was still alive. So your minions will not be if you try and go for this without a Baron buff. Let's have a look at it. Two-man Shockwave. Just gorgeous from Chovy.
Πιάστηκαν στο χειρότερο σημείο. Πιάστηκαν στο ένα σημείο που μπορούσαν να πέσουν, αλλιώς είχαν λήξει. Παιδιά, είναι επίσημα το πρώτο game που πάει 45 λεπτά. HLE, the gold doesn't matter anymore. Everyone is full build. Shockingly, Viper remains deathless. He has yet to die in this game. Τι κάνει ρε ο Ταλιμπάν, 52.000 damage. Πόμπα. Κι άλλο contest. Κι άλλο contest, χαρό HP από νωρίς. Κι άλλο ultimate. Ζέκα με το πίκαλ, μετά ο Ζέκα πεθαίνει. What? Ο Ruler κόβεται, κάτι τον έστειλε μέσα από τον τοίχο. Και τώρα ο Ruler μπορεί να παίξει άγκρο. Κάνει τα βελάκια, μπει μέσα ο King, πάρα πολύ damage, late game Gwen, ψαλιδίζει, σκοτώνει, Viper ακόμα live. Ο Τσόβι είναι στο side, δίνει τις μπάλες και έχει μείνει με 10 HP. Η ασπίδα τον σώσει και το triple είναι πάνω στον King. Τσόβι vs Baron, αλλά ο Baron AFK. Δεν τον σκοτώνει ακόμα. 2 alive από τη Hanwha alive. Ο Delight παίζει με την τύχη του και εδώ. Ποιος έκοψε το Ruler? Ποιος έκοψε τον Ruler? Γιατί εδώ Ζέκα σεμερφάρει. Και ο Πίνατ τον σώσει! Και ο Πίνατ τον σώσει! No way! Όχι ρε φίλε! Φαντάσου να είσαι ο Ζέκα, να βρίσκεις τον δρόμο. Οκ, να τον πετάς μέσα και ο jungle σου να λέει φύγε. Όχι. Delight με το στυλ. Αν το στυλάρει θα πέσω κάτω λιπόθυμος. Δεν υπάρχει damage, ωραίο turn. Δεν υπάρχει damage, ήταν λίγο ακόμα. Αλλά όλη η Genji σταμάτησε να βαράει. Είχε smite το Delight, αλλά ήταν 900. Τι game είναι αυτό? Παιδιά, τι game βλέπουμε? Τι game βλέπουμε? Είναι absolute cinema. Δεν γίνεται να είσαι viewer και να μην ευχαριστιέσαι αυτό το content. My goodness. Okay, so that bot inhibitor is still down. Chovy, no TP available. He has to be very careful about being on a side lane. Zeka gonna mount a turret of his own. Και τώρα σε 1,5 λεπτό έχουμε Elder. Οκ, σε 1,5 λεπτό έχουμε Elder. Ruler's about to hit the 50-minute mark on absolute. That's not on Gathering Storm. That's not a thing. That's just there in case. But we're only 3 minutes away. Geng is going to keep on pushing. Geng, δεν χρειάζεστε πια gold. Οκ, τα gold είναι περιττά. Έχουμε 88.000 από τη μία, 84 από την άλλη. We're just breaking all the records here. HLE versus Geng game 2. Need to remind ourselves that it is game 2. There is definitely another one after this. Αυτό το game μετράει για 2 games, chat. Οκ, δεν μπορώ να πω ότι μετράει για 2 games. Δεν βρήκε το stun. Δεν βρήκε το stun πάνω στον Canyon. Μπορούσαν να πάρουν κανένα GA εδώ. Confidence to do that. I mean, someone's got to make a play. But if that went wrong, that could have been the game right then and there. Wow. Some scary stuff. Elder σε 30 και το game λέγει τώρα, παιδιά. Το χαρήκαμε, το ευχαριστηθήκαμε. Είναι στο 48. Αλλά το game λύγει τώρα. Οκ, έρχεται το τελευταίο fight. Ο Kin είναι full items. Ο Chovy και ο Ruler full. Από την άλλη, Viper είναι full, οι υπόλοιποι δεν είναι full. Ο Zeus θέλει μισό item, ο Zeka θέλει μισό item. Αλλά πρέπει να τα έχουν πάρα πολύ σύντομα. Ποιος? Flaster Viper. Flaster Viper έκανε ulti ο Ruler. Flaster Viper στο πάνω side. Παιδιά, εδώ είναι το smite. The decision. Ο King που σάρει τον bot. Δεν αφήνει κανένα wave να ακουμπήσει τη βάση τους. Αλλά από την άλλη πλευρά και οι Geng παίζουν αργά. Ο Baron τελειώνει σε 15 δεύτερα. Τα stats θα φύγουνε. Και οι δύο ομάδες θα παίξουν το fight χωρίς αυτό το buff.
Μην ξεχνάμε ότι η Hanwha Life έχει το Soul. Έχει 4 δράκους για τρέξιμο και Soul. Όπου αν κάνει ulti μετά μπορούν να φύγουν ευθεία, να το σπριντάρουν και έξτρα. Το για Gathering Storm πρέπει να παίζει σίγουρα ο Varus. Δεν ξέρω αν παίζει ο Ziggs. Παιδιά, δεν το ξεκινάνε. Δεν το ξεκινάνε. Και οι δύο ομάδες προσπαθούν να κάνουν poke. Αλλά δεν είναι εύκολο. Βέβαια, προσπαθούν να πετάξουν cooldowns, να φέρουν poke με κάποιο τρόπο μέσα στο game. Delight! Παλιό terrorist. Terrorist! Ο Varus βάζει poke. Ο Varus είναι αυτός που έχει βάλει poke μέχρι τώρα. Οκ, έχει πετύχει μία τον Zeka, μία τον Delight. Ο Elder είναι ακόμα εκεί, 50 λεπτά. Χορεύουμε 2 λεπτά γύρω από τον Δράκο. 2 λεπτά. Παιδιά, οι Hanwha Life δεν έχουν wards. Okay, οι Hanwha Life δεν έχουν wards. Η Genji αυτό κάνει τόση ώρα. Τους κόβει τα wards. Hook. Φιστίκης και το ultimate. Μπαίνει μέσα ο Zeus. Δεν θα πεθάνει ο Peanut. Έχει και το soul, μπορεί να φύγει μακριά. Αλλά η ulti του Ziggs απλά σπάει spell shields. Δεν κάνει damage. Έχουμε engage πάνω στον Zeka. Θα φάει one shot πριν μπορέσει να κάνει zones και τώρα ο Zeus είναι μέσα σε όλους. Στολάρει όσο μπορεί και κάνει το flash του μέσα από το τοίχο με το hook του Duro να βρίσκει στόχο πάνω του. Τα dash είναι πολλά. Οι ασπίδες εξίσου πολλές και μετά μπορεί να φύγει εκτός. Όσο ο Peanut πάει να πιάσει το wave. Θέλει να εξασφαλίσει ότι το game δεν θα τελειώσει εδώ. Δεν υπάρχει wave να πουσάρουνε. Αλλά ο Elder δεν έχει ξεκινιστεί ακόμα. Ξεκινιστεί. Ό,τι είπα. Πιάστηκε ο Ζέκα. Πιάστηκε ο Ζέκα. Γι' αυτό είναι Elder για την Genji στο 52. Αυτό είναι madness. Το στολάρουνε για να το έχουν παραπάνω ώρα πάνω τους. Όσο παραπάνω δεύτερα τόσο καλύτερα. Θα έχουν Elder για τον Baron και η ερώτηση είναι αν απλά ρασάρουν τώρα να παίξουν fight ή πάνε για Baron και στολάρουνε κι άλλο. Ο Ζέκα εδώ πώς πιάνεται ρε φίλε. Γιατί πιάνεται τόσο ευθεία. Άρε Duro. Άρε Duro. Παιδιά, Duro MVP. Duro MVP. Πείτε ό,τι θέλετε. Είναι MVP 2 game series. Αυτός και ο King. Εδώ το να μου πιάνεις hook πάνω στο Nazir στο 52 δεν είναι normal. Οκ, δεν είναι normal. Τα support έχουν πάει level 16. Οκ, τα supports είναι level 16. He has the TP, he can always join at a moment's notice. The vision control is just 53 so much λεπτά. superior for Genji on the top Και θα side. πάνε Baron. Αλλά επειδή πηγαίνουν Baron, έχουν 1,5 λεπτό με τον Elder να λήξουν το game. Τώρα καταλαβαίνω ότι θέλεις Baron, γιατί και με Elder να πας, το Azir Ziggs παίζει εκτός του range σου και snipe τα minions. Και τώρα με Baron δεν μπορούν να snipe τα minions εύκολα. Βλέπετε, δεν πέθαναν οι μάγοι. Καλά, ο King. 4 πάνω του, ρε. Το στέρουνε πάνω στον King, τον πικάρουνε. Θα το λήξουνε, το λήγουνε στο mid, είναι μόνο ο Ziggs. Πρέπει να κάνουνε γρήγορα recalls γιατί οι άλλοι ρασάρουνε mid lane. Έρχεται πίσω στο minion. Οι άλλοι έρχονται πίσω με κανονικό recall. Shockwave σε one shot Zeus, όχι! Έχει GA. Γυρνάει πάλι στους ζωντανούς. Ο Canyon δεν μπορεί να κάνει cancel το ulti pop. Μετά είναι 4, πρέπει να φύγουνε. Ενώ έχουν Elder και Baron. Οι Hanwha Life πηγαίνουνε mid και πικάρουν τον King. Και το game δεν τελειώνει. Και το game κρατάει κι άλλο. Θα χασέψω. Θα τρελαθώ, το game είναι 54 λεπτά, παιδιά. Είχαν χάσει το game 100%. Οι άλλοι είχαν 2 objectives, full items παντού. Απλά ράσταραν για να κερδίσουν. Και πιάνουν τον King στο middle που κάνει wave clear. Γυρνάνε πίσω. Ο Zeus θυσιάζει GA και μετά πουσάρουν τώρα αυτοί μπροστά. 101.000 gold η Genji.
101. Το tower που πήγε! Το tower που πήγε! Το tower έφαγε delete. Παιδιά, θα παίξουν άτς σε λίγο με το ζόρι. Τα κρατάω. Λοιπόν, chat, πουλάς μπότες, ναι ή όχι? Εδώ αν είσαι ο Ziggs ή ο Azir, πουλάς μπότες. Παίρνεις κι άλλο damage. Κατεβαίνουνε κάτω. Οκ, τώρα εδώ η πίεση. Το gold δεν μετράει. Είστε όλοι full items. Τα supports έχουν levels. Είναι σχετικά tanky. Πιο tanky από ότι θα έπρεπε να είναι κανονικά σε ένα normal παιχνίδι. Ενώ οι Genji πουσάρουν bot lane. Δεν πάνε mid για να πάρουν in hit. Πουσάρουν bot για να πάρουν tower για τα 700 gold. Viper σταμάτα με τις βόμβες, φίλε. Έχει σαρώσει όλα τα waves. Δεν αφήνει τίποτα. Hey, θα έχουμε παίκτη με 100.000 damage, ναι ή όχι? Η ερώτηση είναι διαφορετική. Ο Viper θα έχει 100.000 damage, ναι ή όχι? Θα πάει μία ώρα. Δεν ξέρω αν έχω δει 60 λεπτό game. Τα 2 χρόνια που κάνω co-streams. Σόβι 500 CS. 500. Βάλε Paul. Καλό είναι και το chat, καλό είναι και το chat. Δεν πατάει τη βόμβα αφού βγουν τα shields, γιατί θέλει να σπάσει τα shields με τη βόμβα από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, πρέπει να δούμε ποιοι έχουν Gathering Storm. Οκ, πρέπει να δούμε ποιοι έχουν Gathering Storm. Το Gathering Storm στο 60. Πόσο AD δίνει? Η Gwen πούλησε μπότες. Η Gwen πήρε το movement speed αντικείμενο. Οκ. Το Cosmic Drive. 114 free stats. Free. Παιδιά, δεν μπουσάρει κανείς. Περιμένουν Elder και οι δύο που είναι σε 30. Ο Ziggs είναι 8-0-7. Μπορεί να πάρει όλα τα waves. Δεν έχεις χώρο για άλλα λάθη. Okay, αυτή τη στιγμή buildάρεις μόνο hype. Okay, αυτή τη στιγμή buildάρεις hype και περιμένεις. Απλά να παίξουν ξύλο. Τα carries δεν πουλάνε μπότες. Δηλαδή, ο Viper και ο Zeka πρέπει να έχουν. Παίζουμε μία ώρα game, πρέπει να έχουν gold. Αλλά δεν πουλάνε για να πάρουν item. Όχι. Ασπίδα κάτω. Ποιος είχε ασπίδα και την έχασε? Ο Viper. Πιάνουν τον Peanut. Το hook καλό. Ο Peanut χάνει το GA. Ο Peanut χάνει το GA στο 58. Παίρνουν ευθεία πάνω του, μπορεί να κάνει flash. Περπατάει μακριά, τον τζάρουνε τα needles. Ο Canyon το στέλνει, κάνει combo και μετά θα πάρει το kill, αλλά πεθαίνει και ο ίδιος από ό,τι φαίνεται. Όχι! Ο Canyon κρατάει για πάρα πολλή ώρα. Τώρα θα πέσει κάτω το GA. Ο Zeka πιάνει την σεζόνιας. Ο Ruler είναι full HP. Ο τείχος καλός, αλλά πάλι δεν μπορεί να κάνει damage για να πάρουν κάποιο kill και μετά ο Viper τρέχει στη βάση. Και ο Zeus φλασάρει. Ο Ruler το θέλει. Οι Genji το τρέχουν. Παιδιά, είναι over, έτσι. Είναι over. Δεν είμαι delusional, το game τελειώνει εδώ, σωστά. Το game πρέπει να τελειώσει εδώ. Είναι 2 άτομα, ο Zeus έχει GA, ο Viper είναι full αντικείμενα, δεν πουλάει μπότες για να κάνει extra damage. Θέλει να πάρει τα waves. Wave, dead. Αλλά ο Ruler μπορεί να κάνει one shot και το tower. Ο King μπαίνει από το side. Soft, back, door, front, door. Όλες οι πόρτες ανοιχτές και η Genji μετά από μία ώρα. Μία ολόκληρη ώρα. Θα τελειώσουν το game, ο Χριστός και η Παναγία.
right? Could be consideration knowing that. It's really interesting though because Alistair is very good into Trundle specifically. No, I know. But that's Trundle what I'm will saying, probably be ulting one of the other mega tanks that are in this game. What's the είναι. blocking gonna be for Zeka? I feel like it could. Ζέκα, πάρε γιώνες, σε παρακαλώ. I like Akali into Victor a lot. Wouldn't mind it. Πάρε γιώνε, νιώσε με. Θέλεις Blade. Θέλεις Blade. Θέλεις Blade. Ρε, έχουμε ξεχάσει την Κάισα. What the fuck, η Κάισα έχει περάσει. I forgot. I would be surprised if we get a Kai'Sa here. I feel like they want a little bit more range. Θα πάρει, οκ, το πήρε, το πήρε. So the only reason why it's could be it. Πήγαμε. Best of 5. Well, έχει γίνει πέντα στα Worlds, όχι ακόμα. Το λέω γιατί δεν ήταν καλό, γιατί δεν έχουν φαντασία. Βλέπεις Sion Skarner και μου πηγαίνει Trundle. Ισχύει ότι μπορούσαν να πάνε Lilia, μπορούσαν να πάνε, σας λέω, Kane. Άλλος έκανε hover Hecarim, το άκουγα και το Hecarim. Γιατί η Genji, τι γίνεται, έχει πάρα πολύ CC, δεν έχει burst. Η Κάισα για να σπαϊκάρει hard σε ένα κανονικό game θέλει 3 items, όπως και η Sivir. Ναι, μπορεί να παίξει πιο πριν, αλλά πιο πριν δεν έχει αυτό το burst που χρειάζεται για να σκοτώσεις κάποιον. Η ομάδα σου φέρνει πολύ CC. Και έτσι κερδίζει η Genji αυτά τα fights, παίζοντας slow, in and out, συνέχεια με τα cooldowns. Αλλά όντως τώρα αν είχες ρε φίλε Lilia να κάνει sleep πάνω στο equalizer, καλή νύχτα, κοιμηθήκαμε. Αλλά δεν πειράζει, το Trundle και αυτό μπορεί να κάνει δουλειά, ο Sion δεν θα μπορεί να κάνει ulti, γιατί ο Sion αν κάνει ulti μέσα θα τρώει subjugate, είναι down. Και ο Yon είναι πολύ καλό pick για αυτό το game. Γιατί αν δεν τρολάρουν οι Hanwha Life, ο Yone μπορεί να παίξει side και ο Yone στο side, στο blade, δεν έχει match. Από το 1,5 item. Κάνει το Trundle ό,τι θέλει. Έχει 2 insane tanks μπροστά του. I do also like to always think, particularly with how close the series has been, and even though That giveaways right now could have very well gone the other way. What you're also picking away from your opponent in Fearless, right? And when you look at that, I do actually think that both the Kai'Sa pickup τι κάνει το Trundle. Σου δίνει full HP, armor και magic resist στον αντίπαλο. Οπότε όσο πιο tanky είναι ο αντίπαλος, τόσο πιο tanky είσαι εσύ. Αλλά παιδιά, είναι αυτό το comp που έχω πει ότι 1000 φορές, είναι Genji comp και δουλεύει. Αλλά είναι ρε φίλε risk. Yoink it. Ο Canyon το γεγονός ότι έχει κάνει double smite και το clear του τελειώνει 3-30 μας λέει ό,τι χρειάζεται να ξέρουμε για τον Skarner σαν pick. Δεν τον διαβάζει παιδιά, ο Peanut παίζει επιθετικό early game. Επειδή έχει πράιο top, ο Canyon το βλέπει αυτό και τώρα αν τον δει στο board θα κατέβει. Πρέπει ο Rakan να κάνει move. Πρέπει ο Rakan να κάνει move τώρα. Αυτό είναι flash. Pillar. Δεν φτάνει φίλε να κάνει pillar. Το movement speed ήταν αρκετό. Το movement speed από τον Dur ήταν αρκετό για να τον σώσουνε. Δεν κάνει flash ο Canyon και ο Peanut δεν πήρε scuttle. Οπότε εδώ, tempo-wise, ο Skarner δεν είναι εκτός παιχνιδιού με το camp που έχασε. Εδώ αν έχανε το Scuttle μιλούσαμε ότι αναγκαστικά ο Skarner πρέπει να πάει να πάρει το Scuttle top, αλλιώς θα έτρεγε double Scuttle με counter jungle που αυτός αφήνει level πίσω. Yeah, right now HLE building themselves a little bit of an advantage as far as how these lanes are doing. Zeus managing to pull himself back in the lead. No, this guy is pretty good at playing the Rumble. We'll see how it develops as this game goes on. And Zeka is a great Yone player, but you're always just going to have a tough Ζέκας, καλός yes. Παίζει Fleet τώρα, εντάξει, έχει πολύ safe laning phase. Έχει πολύ safe laning phase. Το πρώτο του recall είναι lifesteal, οπότε τώρα με lifesteal. Fleet Dorans. Δύσκολο να το κάνεις poke out από το lane, ειδικά με phase rush.
Game 4 αναγκαστικά Κάλι. Κάτσε να πάμε Game 4. Όλη η Ελλάδα όρθια για Game 4. Κοίτα ρε φίλε, είναι Zeus Rumble, είναι Sivir στον Viper, Zeka με ένα από τα καλύτερά του picks. Ο Zeka δεν είναι αυτός που έχει skin για τον Γιόνε στο παγκόσμιο. Hello, Emine. Έχουμε update για τον Vladi. Δεν έχω διαβάσει κάτι ακόμα για Vladi. Μακάρι να πάει Navi όπως είπα και να μην πάει Fnatic. Σύσταν Κάλι. Και πιανούν το Γιόνε. Ποιος παίζει τόσο καλό Γιόνε που έχει skin στο Γιόνε? Παιδιά, το ότι ο Faker δεν πήρε skin στον Γκάλιο και πήρε skin στο Γιόνε είναι ρε φίλε ο μεγαλύτερος πόνος. Γιατί μακάρι Navi, γιατί η Navi θα είναι ελληνική ομάδα. Barbecue time. Πάρ' τα sidesteps. Ανεβαίνουνε. Από τη μία, κοίτα, είναι η Sivir, από την άλλη είναι ο Sion. Σε αυτό το fight σίγουρα ο Sion είναι πιο χρήσιμος γιατί ο Trundle δεν έχει 6. Ο Trundle τι κάνει? Όχι μόνο δεν έχει 6 και να πάρει το δράκο δεν θα πάρει 6. Τι κάνει Hanwha Life? Όχι, μπορεί να πει στον Duro. Ψάχνει για να παίξει κάποιο stun. Ο Zekas είναι πάνω στον Duro. Viper φλασάρει πίσω του. Μπορεί να πάρει first blood. Αν πάρει kill ο Viper είναι huge. Και ο Peanut με κάποιο τρόπο μπορεί να πάρει και το δράκο. Η Hanwha Life. Τον σκότωσε. Οι Hanwha Life το παίζουνε. Πώς? Επειδή ο Ruler είναι top lane. Επειδή ο Ruler είναι top, πήρανε μόλις ένα kill. Πήραν τον δράκο. Άρα θα χάσουν το wave. Εδώ! Γιατί οι Genji δεν σκότωσαν? Γιατί παίζουν το πιο useless early game comp που υπάρχει. Skarner, Sion, Victor. Πώς ακριβώς σκοτώνεις κάτι με αυτούς τους τρεις? Πείτε μου. Καταλάβετε γιατί δεν μ' άρεσε. Δείτε πόσο damage κάνουνε ρε, δείτε. Ο Zeka πήγε μέσα σε 4. Έφεγε 3 φάπες. Δεν έχεις damage. Δεν έχεις damage. Εδώ τι έγινε? Παιδιά, στην Navi είναι και ο The Rock, Έλληνας coach, οπότε αν πάει και ο Vladi που έχουν δουλέψει μαζί είναι insane. Viper kill, 400 gold πάνω ο Zekas και θα πάρουν και Voids μαζί με Δράκο. Και τώρα ο Peanut έχει 6, το fight γίνεται λίγο πιο εύκολο. Ουλτάρει τον Canyon, για να το με σκοτώνουν τον Peanut από πάνω. Δείτε πόση ώρα κρατάει ο Peanut, τσάτ. Αλλά ο Τσόβι δεν πέθανε. Ο Γιόνε που είναι? Ο Γιόνε έχει πάει στο Ουσμπεκιστάν. Ο Ruler μπαίνει μέσα πάρα πολύ deep. Ο Zeka δεν έχει ultimate για να ψάξει καλή γωνία. Και τώρα μπαίνει σιγά σιγά μπαίνουν οι top laners στο fight. Το equalizer υπάρχει, αλλά δεν στρώνεται στα πόδια. Κράτησε πάρα πολύ ώρα, αλλά ο Zekas δεν έχει το ulti του. Και εδώ αν είχε ulti, όταν είναι ο Zeka πήγε λίγο πάνω. Θέλω να δω όντως γιατί βρέθηκε τόσο εκτός position. Τι βλέπω? Και αυτό το fight ήταν Hanwha Life fight, αλλά το έπνιξαν λίγο. Zeka, πού πήγε ο Zeka? Έκανε έψιλον πάνω στον τοίχο ο τρελός. Να, Zeka, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό ρε φίλε, είναι Worlds. Δεν μπορεί να το κάνεις αυτό και μετά ο Viper κινδυνεύει. Εντάξει, barrier. Εντάξει, barrier. Ναι, έδωσες double kill στη Ρούλα. Και η Ρούλα παίζει με Cal. Οπότε έχεις Κάισα με Cal, 2 kills πάνω της και accelerated build λόγω του double kill. Πόσοι Hanwha Life παίρνουν ένα game
όπου είναι στρωμένο μπροστά τους και το κάνουν, ρε φίλε, επικίνδυνο μέσα σε μισό fight. Hello, Sadogin. Καλημέρα, καλημέρα. Currently sitting on 2-0, and him being in a good position is a very big deal because, again, if either of your two carries fall behind in a composition like this, you are really going to struggle. The fact Είναι όμως contender για το Lucky Navi. Αν δεν δούμε όλο το roster, δεν μπορούμε να ξέρουμε. a big deal, really accelerating this victory. Μέχρι τώρα ξέρουμε μόνο σίγουρα jungler. The only concern I have for Geng, and I'll use some language that I learned from my friend and colleague Kadrol. What will Chovy do when a Rumble ult and Zeka's ult is dropped on his head? Flash or die? Yeah, I mean, maybe just say, "Hey, ruler, can you kill them all?" Maybe that's what he's gonna do. it's because the problem with these compositions. Ζέκας θα πιαστεί εδώ. Πρέπει να κάνει ulti. Φλάσαρε. Wait, χρειαζότανε flash. Χρειαζότανε flash. Μεγάλη ερώτηση εδώ, αλλά το καίει έτσι κι αλλιώς. Θέλει λίγη βοήθεια. Θέλει να κουμπίσει το wave και αν κουμπίσει το wave θα πάρει μπόλικο HP. Zeka doesn't have all of his tools available as we just saw, so not going to go for anything just yet. But I do agree that for me, the Homo Life composition just has so much. Sovy έχει flash. Well, here, unless Zeka just dies, he takes the gravity field, gets Αποκλείεται, μπρο. Δεν έκανε καν flash ο Τσόβι. Του ήρθανε 3 άτομα mid lane και έφυγε χωρίς να κάνει flash. Και πήρε equalizer και πίεση. Focus. Όχι, παιδιά, οι Hanwha Life πρέπει να ξυπνήσουνε. Οκ, πρέπει να φορσάρουν το επόμενο objective. Δηλαδή, εδώ, αν είσαι Hanwha Life, θες να παίξεις δράκο. Όσο δράκους έχεις, τόσο πιο νωρίς θα παίξεις για soul, τόσο πιο δύσκολο θα είναι η Genji με το tanky comp που έχει. -1. Yeah, it looks like Canyon going to be getting there a little bit sooner, as of course he can traverse walls a little bit more effectively. Peanut should be able to get on in here though, but Genji with control of the river right now, and HLE with control of the wave. Understandable, they have a Sivir, as Canyon moving on up, on the hunt, is going to be popped to make sure that HLE are going to be able to stay alive. That is a decent cooldown, now unavailable. Ward inside the pit. Θα το χάσουν. Θα το χάσουν επειδή δεν έχουν spikes. Επειδή ο Γιώνα δεν έχει item, επειδή ο Trundle δεν έχει item. Κατέληξαν σε ένα πάρα πολύ περίεργο σημείο, όπου οι αντίπαλοι τους έχουν κάποια items και αυτοί βασίζονται στο ότι θα παίξουν το side μετά, αυτό που λέγαμε με το Γιώνε. Αν δείτε το build του King, μόλις ο Γιώνε βγάλει blade, τον λιώνει. Οκ, παίζει magic resist. Full HP. Θα το πει το Omidja, δεν θα μείνει ο Hansamdi σίγουρα. Έχει συμβόλαιο, αλλά αυτό, το γεγονός ότι έχει συμβόλαιο δεν σημαίνει ότι θα μείνει. Πριν είχε όμως damage ο Ziggs. Είχε 70.000. That blade of the Ruin King is such an important spike for this champion. Δεν το έχει ακόμα όμως το important spike. Πρέπει να μπει μπροστά του. Να το κόψει ultimate. Αλλά αυτός από ό,τι φαίνεται θέλει να πάει ανάποδα. Αν κάνει ulti θα πέσει πάνω σε pillar και γι' αυτό ο Peanut δεν τον κάνει ακόμα. Okay. Ο Peanut θέλει να κάνει pillar στο τέλος, αλλά ο King καταλαβαίνει πως είναι dead. Δεν θα πατήσει κανείς κουμπί και το κιλάκι πηγαίνει πάνω στον Zeka. Αρκετά βοηθητικό. Ο King δεν είχε counterplay. Ό,τι και να έκανε ήταν dead εδώ. Όχι, τώρα δεν μπορείς να ουλτάρεις πάνω από το pillar, μωρέ. Τώρα κατευθείαν crash. Ωραία, έχει blade, pusher wave, καλό. Wait, το ulti που το είχε κάνει. Ωραία, και ulti να είχε δεν ξέφυγε. Το είχε κάνει για να πιάσει το wave. Τσατ, ήταν dead either way. I do think in Homo's case, though, they should be feeling a lot more confident. They already highlighted the spikes that have just been. Τώρα είναι το θέμα. Τώρα είναι πώς θα παίξουν γύρω από το Γιώνε. Οκ. Of Yone just feels so much smoother. You get a lot more playmaking potential. Triforce done for Peanut.
Γιατί εδώ έχεις το περισσότερο damage που θα μπορούσε να έχει στο early game. Ο Canyon έχει 2.400-300 HP. 0 armor αντικείμενα. Okay. Ο Sion έχει armor αλλά έχει άπειρο HP. Εδώ είναι που το Blade σου σπαϊκάρει σκληρά. Δεν έχει ulti. Παίζουν πάλι στην παγίδα που ο Ζέκα δεν έχει ulti. Αλλά ο Zeus δεν μπορεί να ρίξει ούτε ο Zeus έχει ulti. Το smite το χάνουν, μπαίνουν πάνω στον Τσόβι. Ο Τσόβι καετάρει καλά και μετά ο Zeus προσπαθεί να μπει σε overhit, αλλά πιάνουν τη ρούλα. Μπαίνουν πάνω επιθετικά, θα πάρουν το kill στο τέλος. Ο Zeus φλασάρει μέσα και να πάρει ένα και μετά ο δεύτερος είναι low. Ο Delight παλεύει με την υπόλοιπη ομάδα. Νέο Ζέκα μπορεί να πέφτει κάτω, αλλά και οι Gens έχουν μόνο Τσόβι ζωντανό. Παιδιά, το fight ήταν καλό ακόμα και χωρίς 2 ultimates για την ομάδα των Hanwha Life. Μπόλικο damage. Ο Delight το έπαιξε. MVP Delight, το πώς ορμάει μέσα και πιάνει. Ειδικά τον Ruler να τον βγάλει εκτός. Τι κλίκαρα θέμα. Εδώ, δείτε Delight. Πιάνεται και λες, καλό ulti bar. Προσφέρει space και μετά βγαίνει έξω Delight, αποφεύγει το ultimate και μπαίνει μέσα, πιάνει knock-up exhaust το Ruler. Και ο Ζέκα μπορεί να μπαίνει πάρα πολύ deep για να πάρουν αυτό το kill και να πεθαίνει στο τέλος, αλλά η ομάδα του καλύπτει και ο Peanut παίρνει μπόλικο HP από κάθε kill που σηκώνουν. Nice! Εδώ σας λέω, είναι το μεγαλύτερο spike, δεν πρέπει να φοβούνται οι Hanwha Life. Έχουν το πλεονέκτημα, έχουν το καλό comp. Ο Zeus έκανε barbecue, παιδιά δεν είχαν equalizer και το ulti του Yone. Το final breath είναι το ulti του Yone. Ας πούμε ναι. Ας πούμε ναι. Το Sion είναι 0-2. Το Sion ήταν πολύ καλό στην αρχή, αλλά βλέπουμε τώρα ότι οι ομάδες κατάλαβαν πώς να παίξουν εναντίον του. Και το πήρες από red side, αλλά το πήρες για να φάει counter. Το πήρες και δεν πήρες trundle. Peanut. Εδώ ο Delight προλαβαίνει, right? Προλαβαίνει και ο Peanut μαζεύει το kill. Duro στο 0-3-3. Παιδιά, όταν ο Delight ξυπνάει, βλέπετε διαφορά. Βλέπετε πόσο μεγάλη διαφορά έχει το παιχνίδι όταν ο Delight παίζει League of Legends και είναι στο game του. Τον ξέρουμε ρε φίλε, ήταν ο καλύτερος με engage support στο Alistar του, το rel του, ακόμα και το Rakan ήταν top tier. Το meta είναι λίγο μακριά από αυτόν, true, αλλά τώρα με τον Rakan δείχνει πραγματικά καλό game. Και ο Alistar open είναι. Whoever gets that is going to get feats of strength as well. So this first Drake is, first turret is going to be a big deal. All right, Zeus knocking on the door of this bottom outer. Top outer was just. Ο Zeus θα πάει τώρα Zonias, θα πάει Shadow Flame. Και τα δύο τα ακούω με το κόμμα που έχουν οι άλλοι. Γιατί με το Zonias οι άλλοι παίζουν με μεγάλα cooldowns. Zonias το ulti Skarner, Zonias το ulti Sion, δεν πιάνεσαι καθόλου. Με το Shadow Flame μπουστάρει τον damage σου στο Θεό. Προσπαθεί να φύγει από το ultimate του Skarner, μωρέ, αλλά δεν γίνεται. Τον εμπάτσωσαν! Shutdown για τον Geng. Αυτό που λέμε, σκάσαν επιθετικά στο bot lane και τον εφάπωσαν μέχρι να μην μπορεί να πάει κάπου. Χωρίς να έχει το flash του. Και γενικά, ρε φίλε, οι top laners είναι μονίμως, χωρίς ultimates. Δεν υπήρχε καν equalizer, ξέρεις, για να κάψει το wave. Έχεις τη ίδια ώρα αυτές τις μέρες. Ναι, αφού έχεις παγκόσμιο ίδια ώρα κάθε μέρα. Αν πάνε και είναι όλα ban, ναι. Είναι μπορείς να μου πεις είναι το equalizer και το shockwave, το ulti του Rumble και το ultimate της Orianna. Πάει Shadow Flame. Πάει Shadow Flame, παιδιά, ο Zeus θέλει damage. Το game είναι ακόμα πάρα πολύ close. Μιλάμε για 700 gold διαφορά.
Και ο Δράκος βγαίνει σε 3,5. Ο Δράκος αργεί πάρα πολύ. Ο Άτακαν είναι up. Θα έχουμε πάλι ένα αργό soul στο παιχνίδι. Και αυτό είναι αν πάρουν οι Hanwha Live 2 Δράκους για να πάει στο 30. Αν χάσουν έστω και έναν, πηγαίνουμε πάλι 35. If Atlas doesn't go off topic at least once, doesn't feel right. Sivir στο scale, Sivir στο grind set. Μέχρι ο 10 να βγάλεις το shield bow. Κοίτα τι γίνεται. Αν δούμε λίγο τα spikes που έχουν οι Hanwha Live. Είναι κοντά σε Shadow Flame και κοντά σε shield bow. Οι άλλοι είναι κοντά σε ένα αντικείμενο για τον Victor, που δεν είναι το μεγαλύτερο spike στο παιχνίδι. Δίνει movement speed, αλλά όχι πάρα πολύ damage. Που σημαίνει ότι αν εδώ κάνουν λίγη υπομονή οι Hanwha Live για να βγάλουν αυτά τα δύο items, το επόμενο fight είναι παντοδύναμο, αλλά φορσάρουν από τώρα. Ωραία, βλέπεις teleport. Υπάρχει λόγος να συνεχίσεις, απλά φύγε. Μόλις πήρες το teleport. Και ο Rumble σου είναι mid, ο Rumble σου έχει TP, μπορεί να πάρει tower ο Rumble σου εδώ. Απλά λέω, είναι αναγκασμένοι οι Genji να κάνουν κάτι. Πρέπει οι Genji να κλικάρουν κάπου. Μπορεί. Δεν μπορεί, θα έτρωγε νόκα παρακάνει και φοβήθηκε. Τον πιάσανε, παιδιά, ο Canyon τρόλαρε. Ο Canyon τρόλαρε πάνω στον Attacker, είναι dead. Ο Delight παίζει πάνω στο teleport. Ο Τσόβι είναι πάρα πολύ γρήγορος και μετά τρέχει μακριά. Ο Κίνα αλλά καρφώνεται κάτω. Ντούρο προσπαθεί να μπει από το side, αλλά ο Rumble μπει μέσα με το barbecue. Ο Τσόβι είναι dead και μετά ο Ruler η τελευταία ελπίδα για να πάρει όλα τα kills. Θα πάρει και αυτός κόβεται από 4 άτομα ευθεία. Το knock-up, το τζάρι με το flash και μετά μπει μέσα ο Viper. Η ασπίδα καλή και το πάρει είναι effective για να πάρει άλλο ένα kill η Hanwha Live. Και κάτω και ο Ντούρο, 4 για τίποτα. Και οι Hanwha Live παίζουν το game, ο Canyon. Όπα, έφυγε μπροστά με το Datsun. Άρα το Datsun δεν είχε βενζίνη, bro. Και έτσι πεθαίνει. Εδώ είναι που οι Hanwha Live μπορούν να πάρουν το πλεονέκτημα επιτέλους. Μεγάλο πλεονέκτημα. Είναι kills, towers και Άτακαν. Και εδώ Canyon. Μην το κρασάρεις καν, λεβέντι μου, απλά φύγε. Δεν μπορείς να το κρασάρεις. Υπάρχει Pillar και Ρακάν. Σε περιμένουν, απλά φύγε. Παιδιά, πιστεύετε ότι παίχτηκε τηλέφωνο στα κεντρικά των Gen Z να ντροπάρουν το game? Air Fryer, ο Canyon ήτανε. Canyon. Θέλεις το skin σου, ρε φίλε, να είναι το Prestige φέτος? Τρέξτο. Oh my god, Rakan. Παιδιά, αυτός Rakan смерφάρει Ruler out. Ο Ruler πάτησε Sigma, δεν κουνήθηκε καν. Άρε Viper, μερικές φορές αξία. Οκ, μερικές φορές αυτός ο Viper είναι αξία με το πώς παίζει κάθε game, αλλά ο Rakan έχει κλέψει εντυπώσεις. Ο Delight μόλις έκανε 3-man charm σε knock-up και ο ένας από τους τρεις ήταν ο Ruler. Ακούστε με λίγο. Όπως είπαμε και στην αρχή, το comp των Genji δεν δουλεύει, ρε φίλε, αν ο αντίπαλος παίξει το game. Γιατί αυτό το comp χρειάζεται πολύ late game και το early game damage σου δεν είναι αρκετό. Ενώ και το late game σου δεν είναι top. Το late game σου οριακά θα πω είναι χειρότερο. Easy kill. Εδώ η Gen G βασίζεται στο ότι η Hanwha Live θα κάνει λάθη. Γιατί έφαγες Rumble Trundle. Rumble Trundle, insane combo και οι δύο είναι πολύ καλοί στο να σρεντάρουν tanks. Ο Trundle είναι πάρα πολύ tanky για το game που παίζεις, γιατί απλά ρουφάει τον Sine τον Skarner και παίρνει άπειρο HP. Και στο AD carry έχει Sivir vs Kai'Sa και η Kai'Sa μου αρέσει. Αλλά η Sivir εφόσον παίζεις frontline comp θα το καθαρίζει κάθε φορά. Και αυτή δηλαδή η Sivir σκυλάρει turbo. Οπότε εδώ η Genji ή παίζει στο perfect game, δεν ξαναπαίρνεις death σε όλο το παιχνίδι. Ενώ μιλάμε για soul σε 4 λεπτά. Ή δεν ξέρω, προσεύχεσαι κάπου. Ο Peanut να το τρέξει. 3 items Sivir, παιδιά, είναι με Infinity Edge, δεν τρέχει τίποτα. Ο Viper με το πώς παίζει σήμερα έχει ένα perfect series. Ο Viper έχει παίξει καλύτερα από το Ruler.
Soul βοηθάει τους κλαίε, ναι, είναι broken soul. Still able to go through the traffic cone. Still barred. Yeah, still magically journeying, but it's still going to be a red buff taken away. And HLE are just moving. Μιλάμε για μπόλικο attack speed, δίνει haste και το slow είναι πάντα χρήσιμο σε ένα fight. Τι γίνεται, φίλε, δεν φόρησα τα γυαλιά μου γιατί τα βλέπω όλα θολά. Ευχαριστώ, καμεραμάν. Ο Golden Yone. Το πραγματικό Prestige Edition. As Gen G as Peanut takes away some chickens. Okay. Slowing down as far as the tempo of this game is concerned though, and they do probably want to keep pushing. Δηλαδή εδώ, δείτε το build του Τσόβι. Ο Τσόβι, τρίτο item, δεν είναι penetration. Που σημαίνει ότι τέταρτο item θα είναι ή penetration ή καπέλο. Το πρόβλημα είναι ότι στα 4 items θέλεις και penetration και καπέλο για ένα τέτοιο game. Βασίζεσαι πάρα πολύ στο ότι θα παίξεις αργά. Η ρούλα τη βγάζει τρίτο item. Παιδιά, πείτε μου ότι η ρούλα δεν βγάζει τρίτο Infinity με αυτό το build. Thirster. Πιστεύω στο Thirster. Ελπίζω να πάει Thirster. Yeah, I don't think the Sion, as scary as Sion has been at this tournament, is tanky enough to weather the storm of a Trundle and these three. Ο Tanky λέω, ο Sion δεν ήταν κάτι τίποτα. And if he's not there, there's another tank for Peanut to siphon all of the the stats out of as well. So και όχι ο Ζέκα skin. Παιδιά, το skin του Ζέκα πρέπει να είναι το Faker. Theoretical checkmate options here on HLE's side. I also think that Ruler is of. Βλέπετε, ο Τσόβι πήγε Horizon, παιδιά. Horizon πάει ο Τσόβι. Άρα ο Τσόβι, ξαναλέω, δεν θα έχει penetration. Ή θα το έχει τέταρτο χωρίς καπέλο. Τα builds των Gen G είναι όλα λίγο σας. There's anything that Zayas does that could be in a stray couple of autos or a Q3 from Zeka, and I love that. Δείτε τι κάνουν στον Baron, παιδιά. Ο Baron έχει φάει burst. Εδώ, αν βγει ο D-Like και κάνει zone, το σκοτώνουν. Ο Baron είναι half HP. Αν μας ανοίξουν οι cameraman. Τελείωσε, τον πήρανε. Τον πήρανε, έχουν πάρα πολύ damage. Μόλις πάει να πλησιάσει ο Cannon Troy Charm με τον Baron dead. Και οι άλλοι που σάρουν bot lane. Πήγε AI. Bro, χάρουν από τον Boris. Χάνουνε από τον Boris. Αυτό το build θέλει Phantom Dancer τρίτο. Οκ, πας στο attack speed, παίρνεις το crit, γιατί τώρα έχεις δύο attack speed items. Το καταλαβαίνω. Αλλά πήρες Infinity με 25% crit. Με 25% θέλεις γρήγορο zeal. Ότι γιατί αν παίξεις το επόμενο fight χωρίς zeal, το effectiveness του Infinity Edge είναι πεσμένο λόγω του crit rate. Ενώ ο Viper είναι 75% crit με Last Whisper, το Equalizer λίγο στραβό. Λίγο στραβό, δεν μπορείς να κάνει πολλά. Μου κάνει και εντύπωση ότι ο Zeka δεν παίζει side. Αλλά θέλω να παίξουν ρε φίλε 100% το soul και να φορσάρουν 5. Γιατί αν παίξει side, χάνεις αυτόματα το priority στο objective, παίζεις για να παίξεις το δεύτερο χρόνο το fight. Αλλά τώρα παίζουν πρώτο χρόνο fight και θέλουν να μπουν να παίξουν και να φαϊτάρουν αυτοί. Viper, πολύ επιθετικά. Ο Zeka περιμένει στο side, καλό combo. Οκ, μπορούσε να κάνει και ulti και εδώ το ulti θα βγάζει flash, αλλά ο Ruler πεθαίνει ρε, ο Zeus τον έχει κάνει μπάλα. Δείτε τον Zeus από το side. Ο Ντούρ είναι κάτω. Ο Ruler φρασάρει πάνω στον τοίχο και είναι dead. Τι ακριβώς κάνει Genji! Η μία ώρα game τους έχει κάτσει στο κεφάλι γιατί χάνουμε, αλλά έπαιρνε μέσα με καθαρό μυαλό. Οκ, πεντακάθαρο μυαλό. Και απλά στον πάρουν το game. Fight μετά το fight. Μπορούν να πάρουν και το soul. Ο Ruler φοράει ζακέτα, λέει πάμε να φύγουμε. Boom! Η Sivir μου πατάει ulti για να έρθουν τα minions. Now, as they come alive, I think it was an outdrafting at the
Παιδιά, τους πήρανε 5 towers. Τους πήρανε όλα τα towers. Okay, η διαφορά στο goal πήγε 11.000. Είναι 7.500 baron power play. Wow! No, okay, I think it might be. I'm feeling good. They have I was getting nervous. You know, I was getting nervous. and an 11k goal. Το game, τρίτο game. Ricochets and the harpoons. Duro and Ruler are just dying. Δείτε το ruler. Δείτε το ruler τι κάνει. Πείτε μου ότι δεν είναι tilted. Πείτε μου ότι ο ruler εδώ δεν είναι tilted. And if What? only we could have seen this issue coming from Draft. And you can see Dandy not exactly. Δεν είναι πολύ χαρούμενοι ακόμα. Ήξε πως ο Τσόβι. Τσάτι έπαιξε ο Τσόβι σήμερα. They have to beat them 3 times. Well, in the series, it's not. In this game, Οριάννα. we're looking good. Yeah. Okay. Οριάννα. One number is not like the others. I don't. Whoa. Okay. I remember some numbers. Γιατί όλοι θυμόμαστε την Οριάννα, ρε. That's a big gap. That's over 9,000, gentlemen. Τι άλλο έπαιξε. That is the lead. You're exactly right as we're now sieging Fake this data, δεν last θυμάται inhibitor κανείς τίποτα. turret on the top Rise, side. γι' αυτό το θυμόμαστε. Rise useless. Trapped on the wrong side of it, but it is just gonna mean Παιδιά, triple inhibitor. Ο Scanner πριν μέσα εντοπίζει Viper. Viper σπέλσε και μετά απλά κάνει kite. Οκ, τον έπιασες με flash ult τη Scanner και ο Viper περπάτησε μακριά σου, να μην γίνεται τίποτα. Οκ, σαν να μην τον επηρεάζει καν το γεγονός ότι πιάστηκε. Και τώρα ο Scanner σου δεν έχει engage, μπορεί να πάνω στον Chovy. Το τρέχει με το face rush, μπορεί να πάρει απόσταση, αλλά ο Zeka δεν χαρίσει, bro! Τι ουλτάρα ήταν αυτή! Oh my god, Zeka! Μην ξαναπαίξεις ranged ποτέ! Οκ, κάντε του ban όλα τα ranged picks! Ο άνθρωπος παίζει μιλή για επάγγελμα! Θα πάρει Νίνταλι έτσι. Θα πάρει Νίνταλι, είναι Canyon. Oh my god, oh my god! Είναι Canyon, Νίνταλι! Όταν δεν ξέρεις τι παίζει, ο Canyon παίρνει Νίνταλι. Είναι καλό εδώ, θα μάθουμε. Και ο Τσόβι, Τριστάνα. Twisted Fate, από τάφ αρχίζει γι' αυτό. Θα μπορούσες να πας και Τριστάνα στον draft που βλέπω. Αλλά τουλάχιστον βάζεις range. Καλό, παιδιά! Καλό. Ωραία drafts. Πολύ ωραία drafts. I mean, they do have a lot of poke available, Hui and Italy. Throw a cow at them. And there's that No one way. about earlier. So No way, το last pick είναι Ornn. Πηγαίνουνε για το late game. Πηγαίνουνε... That's the other one I talked about. Oh my goodness, are they gonna do it? Lock it in. Come on, Zeus. Yeah! Το last pick δεν είναι Ornn. Ναι ρε φίλε. Χαμήλ για τον Zeus. Δεν πιστεύω ρε φίλε ότι ο Canyon πήρε Νίνταλ έτσι ξερά για να μας χαϊπάρει. Και το giveaway ξανανοίγει μόλις φύγουμε. Press the attack. Smolder. Έκλεισαν. Έκλεισαν να ανοίγουν μετά. Βάλτε μας την απόδοση. Ό,τι θέλω κάνω φίλε. 50-50. Είναι η αγαπημένη μου σειρά. Compositions don't actually matter, right? Oh, absolutely. On a champion like this. Like, Peanut could just find himself with no camps left on the map and unable to do anything. Λοιπόν, σαν knock παίκτης, το Νίνταλι matchup το συχαίνομαι. Οκ, γιατί ενώ μπορείς να την φαϊτάρεις στην αρχή, είναι τόσο mobile, όπου ο Nog χωρίς αντικείμενο, είτε Stride Breaker, είτε Experimental Hexblade, δεν μπορεί να την πιάσει. Ο Nog θέλει 6 και θέλει item και να είναι even εκεί. Αλλιώς η Νίνταλι απλά τον τρέχει, σου καητάρει το fear, σου παίρνει τα camps, είναι δυστυχία το matchup στην αρχή. Ειδικά για καλή Νίνταλι. Όταν νικήσεις το giveaway, το headset, θαυμαστικό giveaway. Το Battle Pass στο τέλος του stream.
Το οποίο στο early game δεν είναι καλά η Hanwha Life, αλλά δεν είναι και χάλια. Δηλαδή εδώ δεν χρειάζεται καν να φορσάρεις fights. Πριν το πρόβλημα με την Genji ποιο ήταν, ότι ενώ είχαν αυτό το early game comp, δεν είχαν και το καλύτερο late game. Άρα οι Genji ήταν αναγκασμένοι να παίξουν κάποια fights για να μην μείνουν πάρα πολύ πίσω. Εδώ η Hanwha Life, το late game τους είναι πάρα πολύ καλό. Και μπορούν να ντροπάρουν τα πρώτα λεπτά του παιχνιδιού μέχρι η Camille και ο Smolder να βγάλουν αντικείμενα. Γιατί, επίσης, όταν παίζεις Sion top lane, όπως έπαιζε πριν η Genji, το να κάνεις cross και ενώ οι άλλοι κάνουν δράκο, εσύ να παίζεις για το top lane, δεν υφίσταται ρε φίλε, γιατί δυστυχώς δεν θα παίξεις γύρω από το Sion. Ενώ εδώ, αν οι Genji πάνε δράκο και κάνουν overload και αφήσουν τον Zeus να φαρμάρει και να πάρει plates, είναι Camille. Μπορεί να σου πάρει το game. It was a problematic champion. No, it was fair, balanced and enjoyable for the whole family. I think it was just Camille, θα δούμε Trinity. Η ερώτηση είναι να δούμε δεύτερο Sterax ή δούμε δεύτερο το Hydra. Alright, what is the best Nocturne skin? The best Nocturne skin, that's the second best. What is the Eternum is the best Nocturne skin. No, it's not. It absolutely is. The sound effects are glorious. I'm Team Spooky. Yeah, Spooky, it's just so the little ghosts on the Dustbringer. Ισχύει, αυτό που λένε οι casters, το καλύτερο Nocturne skin είναι όντως το φαντασματάκι. Skin που κάνει 5-20 και είναι το καλύτερο skin που υπάρχει. But this is the Keen Sante, and this is Zeus on a hard carry in the side lane as well as Canyon searching for an opportunity here. Zeka taking a bit of damage already here. Yuichi, δεν ξέρω, αυτό μπορεί να αλλάξει. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Όπα ρε Keen. Όπα ρε Keen. Ναι, τον φορσάρ για dive. Τον φορσάρ για dive και ο Canyon είναι πάνω. Καλό spear για stop. Και ο Nock είναι όπου Nandra δεν πάνε για dive. Οκ, κάνουν full respect και φεύγουν. Ο Zeus θα πάρει το wave. Κοίτα, και το dive είναι επικίνδυνο. Έχει flash ο Zeus και έχει ένα CC. Αν το CC δεν πετύχει, μπορεί πάντα να παίξει με το E, με το flash, να πάρει ασπίδα και να κάνει outplay. Στακάρει ο Viper. Λοιπόν, να θυμηθούμε για όσους δεν έχουν δει πάρα πολύ LCK ότι όταν βγήκε ο Smolder, ο Viper είχε το ρεκόρ για το πιο γρήγορο stacking πάνω στο pick, οπότε δεν είναι τυχαίος. Είναι ψιλοεπαγγελματίας. Πρέπει να κάνει flash, θα φάει και ο flash. Όχι, πήρε χείλη από το W, smooth. Ωραίος εδώ ο Zeus, παίζει στα όρια, μπορεί να κάνει W για να χιλάρει. Γιατί για το score βλέπετε δίπλα από τα logo των ομάδων. Έχει το score στην οθόνη. He wants to get a juicy base off. Just one more wave. Come on. Just one more wave. Oh, the cannon! The cannon! Oh, Zeka picks it up. Nice owning there from Chovy, though. Okay, Zeus. Alright, I'm frightened on Zeus' behalf. Okay, but the Q3 has one off from Keen. He will get a tower plate, so a little bit of extra. Ο Zeus δεν έχει πάει back, ρε. Μένει πάρα πολύ ώρα, αλλά ο Keen τον έχει σπάσει. Δείτε διαφορά στο gold. Οκ, ο Keen τον περνάει 10 CS. Εμάς βέβαια μας ενδιαφέρει τι κάνει ο Viper. Μας ενδιαφέρει τι κάνει αυτός ο Smolder. Αυτό είναι το τρίτο game του Smolder. Ο Smolder έχει 1-1 στο παγκόσμιο. Τον έχω βάλει highest win rate. Οπότε είμαι λίγο με Hanwha Life. Το ξέρω, το Cassandra κάνει η τόσο πολύ. Είναι ο King κιόλας, ρε εσύ. Ο King το παρατσούκλι του είναι Kinsante. Ο άνθρωπος ήταν one trick pony πριν μπει το Fearless. Παιδιά, ναι, όποιος χάσει παίρνει Aegean. Πηγαίνει σπίτι με γρήγορες διαδικασίες, χωρίς πολλά. Μπορούν να πάρουν flash εδώ. Flash ulti, φίλε, κατευθείαν. Μεγάλο miss από τη Light. Μεγάλο miss από τη Light, αλλά το kill μπορεί να πάει στον Viper. 3 flash και όλα σου τα sums. Αλλά δίνεις first blood στον Viper. Τσάτ, ήταν overkill, αλλά μπορεί να ήταν και worth. Ρε ο Zeus τι κάνει, δεν έχει κάνει recall. Έκανε teleport bot lane χωρίς να αγοράσει. Συνεχίζει και μένει κι άλλο πίσω, καλύτερα να πήγαινε back. Λιγότερα CS τα είχανε.
Ότι αν πήγαινε recall και γυρνούσε μετά στο lane, θα είχαν λιγότερα CS από ό,τι τώρα. Παιδιά, worth είναι παίζει Smolder. Ο Smolder είναι 400 gold μπροστά. Είναι αυτό που σας έλεγα πριν. Παίζεις ένα game που πρέπει να χάνεις το early game και το gold είναι even. Εννοείται πως είναι worth. Και το gold είναι even γιατί χάνει η Camille. Αλλά εδώ η Camille δεν χρειαζόταν να κάνει instant TP στο bot. Γιατί βλέπετε τώρα, αν είχε κάνει recall και έπαιρνε items και μετά ερχόταν bot lane, θα ήταν ok. Ο Zeus είμαστε στο 7,5 και δεν έχει αγοράσει. Δεν έχει αγοράσει και δεν μπορεί να αγοράσει. Αν φύγει θα χάσει κι άλλο plate. Εντάξει, φεύγει ο Κασάντε. Φεύγει ο Κασάντε. Τον είδα late versus Camille και Nock θα είναι δύσκολα και θα τρώει perma engage. Zeus! Να, εδώ, αν είσαι ο Peanut και πάρεις ένα, είσαι ευτυχισμένος. Είσαι πολύ ευτυχισμένος. Θες να πας να ψαρέψεις ένα με το smite και να φύγεις, αλλά αν πας πολύ κοντά, μπορεί να φας ξύλο. Θα το πει, παιδιά, είχα ξεχάσει να παίξω ads και μόλις ξεκίνησαν τα pre-rolls. Παίζω ads τώρα για να μην έχουμε ads μέσα στα fights. Το ξέχασα να το παίξω στο draft. 1000 συγγνώμη, το παίζω τώρα. Το παίζω τώρα. Που δεν γίνεται τίποτα. Ναι, γιατί μου πέταξε ότι ξεκίνησαν τα pre-rolls. Ο Zeus αγόρασε items, big. Ο Zeus αγόρασε items. Given the Smolder is still scaling and their mid laner only has boots, it would have been a very risky fight for them to try and force, given their position. So, first two objectives of the game going the way of Geng, δεν γίνεται τίποτα. just playing through his pressure lanes. Κυριολεκτικά το παίξαμε σε moment που δεν έγινε τίποτα. The meta was play for your jungler, utilize your pressure in lane in order to allow your jungler to do whatever it is that he wants to do. And that was το θέμα, ρε φίλε, με τον Zeus είναι ότι έχει μείνει πολύ πίσω. Πάρα πολύ πίσω. Και εδώ ο Smolder έφαγε, και ο Smolder πρέπει να πάει back. Τα back των χάνουμε alive είναι ό,τι πιο περίεργο. Γιατί ο Viper δεν έχει items. Ο Viper δεν είναι μακριά από το να πάρει αντικείμενο στο back. Δεν παίζει σε όλους, ρε φίλε, αλλά σε όσους παίξει για να ξέρουνε. Δεν παίζει σε όλους. Και πρέπει ο Smolder να τρέξει mid. Ο Smolder έχει item, είναι πάρα πολύ καλά. Whereas Keen obviously doesn't really care being in a 1v2, was actually trying the base there to maybe rotate again. So the way you fix this if you're HLE, Nocturne presses are on Ruler, right? And so Camille plus Nocturne plus ideally Delight is there. Ναι, ο Ruler σε αυτό το game κανονικά δεν παίζει. Και αν ο Ruler πεθάνει στο late game, μαζί του πεθαίνει και όλο σου το damage. Έτσι να το πούμε αυτό, ότι μαζί με τον Ruler πεθαίνει όλο σου το damage. Ο Τσόβι θα καταφέρει να κουβαλήσει το fight. Smolder 82 stacks στο 11. Από bot lane τα stacks είναι αρκετά καλά και τώρα μπορεί να πάρει σε λίγο 125. Και μόλις πάρει 125, ρε φίλε, πρακτικά έχει στακάρει. Καταλαβαίνεις, δεν έχεις το execute, αλλά στακάρεις πολύ γρήγορα, κάνεις bulk damage. Το jungle είναι μέτα. Όχι. Αλλά δεν είχε άλλες επιλογές. Είναι full comfort του Canyon, είναι το καλύτερο του pick. Ιστορικά έχει και το skin. Αλλά δεν είχε άλλες επιλογές για να παίξει στο draft. Ειδικά versus Nock.
very clear, at least up until Viper gets, you know, up to his stacks and has RFC. And even then, I would argue that the comp as a whole is still dive. He just gets to do some poking. It's poke versus dive. On one end, you have Hanwha Life, who have so many tools to go in, start fights, and need to take out the key carries. And at the other end, you have Canyon, Chovy, and Ruler. They're just trying to poke or Εγώ βλέπω τον get as Nock. much damage as possible. And Οκ. Dura and Keen Και spend μπαίνω the στα part, παπούτσια του Nock but the tools και βλέπω, ρε for φίλε, Hanwha ένα Life πικ are όπου δεν έχει μείνει really πίσω versus just Nidalee. keeps repeating. Η Nidalee κυριολεκτικά δεν έχει πάρει ούτε ένα kill participation στο παιχνίδι. Έχει πολύ καλό farm βέβαια. Αλλά ο Nock είναι κοντά στο experimental. Έβγαλε experimental. Οπότε εδώ περιμένουμε Nock ulti για να πάρει πίεση. Και ειδικά τώρα που βγαίνουμε στο δράκο, το Nock ulti θέλει να πάρει summoners. Σκέψου να βγεις mid, ο Chovy δεν έχει flash, δεν μπορεί να κάνει recall ή και recall να κάνει, έχει στο tempo και πηγαίνεις πρώτο στο δράκο. Είναι καλό γιατί παίζεις με τον χρόνο. Όσο οι αντίπαλοι δεν κάνουν κάτι ή κανείς σας δεν κάνει κάτι, εσύ βγαίνεις μπροστά. Υπάρχουν Genji skins στο game, υπάρχουν Samsung. SSG Zaya. We have, teleport available for Chovy, going back to base, and we'll head back in. Doesn't finish his item. Yeah, Blackfire Torch not quite done just yet. He's just going to be wandering back. Smolder 100, αλλά πουσάρει πρώτο στο mid. Smolder καλά κάνει και αυτή την προσοχή στο wave. Είναι η σωστή απόφαση και βλέπετε εδώ τι κάνει ο Peanut. Κάθεται και παίζει μπροστά στον δράκο. AFK, τους λέει ελάτε αν θέλετε. Οκ, εδώ η αλήθεια είναι πως τώρα πρέπει να προσέχουν. Ο Delight τανκάρει για αρχή, παρανόει από τον Nock, το Smite θα πάει στην Nidalee, αλλά αυτή μετά πρέπει να κάνει flash μακριά. Το φλίπαρες, δεν έχασε το fight, ενώ από την άλλη ο Zeus τραβιέται προς τα πίσω, μπορεί να κάνει τα σκοινιά και να φύγει. Είναι alive. Και εδώ αν έμπαινε το δράκο η Hanwha Life, μιλούσαμε όχι για game over, αλλά free smolder stacks. Οκ, ευτυχώς για αυτούς ο Canyon κλατσάρει το smite και παίρνει το δράκο από τα χέρια της Hanwha, ώστε να έχουν αυτοί οι δύο και να παίξουν για το soul κοντά στο 23ο λεπτό. Γιατί υπήρχαν παλιά Samsung Quake και Samsung Blue, γιατί παλιά στην Κορέα επιτρεπόταν κάθε οργανισμός να έχει και μια δεύτερη ομάδα. Οπότε η T1 είχε δύο ομάδες, η Najin είχε δύο ομάδες, όλοι είχαν δύο ομάδες. Και μετά απαγορεύτηκε αυτό και όλα τα academies δεύτερες ομάδες πήγαν στη δεύτερη κατηγορία και έγιναν επίσημα academies. Hello Sweeter, καλημέρα. Καλησπέρα, είναι και 38. Ήταν η T1S και η T1K, μωρέ. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς ποιους είχανε. Αλλά είχανε δύο. My frustration with Peanut is I feel like he hasn't been pressing his ultimate enough. Yeah. I feel like that given the position Zeus was in, you want to just throw that out, if nothing else, to try and get flashes from your opposition, whether that be Chovy Ο Zeus because around those dragon fights, όντως το έπνιξε λίγο το matchup στην αρχή, με τα recalls που δεν πήρε, αλλά είναι Camille. Όλοι γνωρίζουμε το scaling που βαράει το gamer στο 800 gold, η Jane δεν είναι με τίποτα εκτός. Με τίποτα εκτός. Η Yunara τους έχει βγάλει το Kraken, παρότι έχει πάρει τον Death. Έχει το Cal που στακάρει και είναι πρακτικά στακαρισμένο σε ένα wave. Και θέλουν να παίξουν και το Herald. Είναι η φάση που θέλεις να παίξεις κάθε objective στο παιχνίδι. Ο Peanut μπορεί να κάνει ulti στον Canyon. Ο Peanut μπορεί να κάνει ulti στον Canyon εδώ. Το πήρε. Το πήρε και μετά η ultimate από τον Zeka είναι huge. Βέβαια πάρουν damage στο front με τον Smolder να καετάρει προς τα πίσω και να παίρνει stacks. Αλλά πάλι το damage που έκανε ο Chovy μέσα σε αυτό το fight με το boom είναι αρκετό για να πάρουν 3 kills. 3 άτομα κάτω και πήγαινες μόνο την Nidalee και το Herald. Αλλά η διαφορά στον gold διπλασιάστηκε. Θέλω να δω πάλι τι κόμπο πέτυχε ο Chovy. Το έστειλαν πάρα πολύ μπροστά και η ultimate του Zeka ήταν insane. Αλλά το damage ήταν λίγο ερωτηματικό, το έψαχνες. And with Keen being as strong as he is at this point in the game, it is a terrifying situation. Δεν σήκωσαν το μάτι. Λοιπόν, δείτε εδώ. Η μαμά είναι κακή. Ο Zeka σκάει με την μπαζούκα, αλλά δείτε εδώ τον Chovy.
Οκ, Q, ulti. Τα πετυχαίνει όλα και μετά η ultimate sky σε 3 επειδή ο King μαζεύει το target. Πέτυχε όλο το combo, ρε. Οκ, πέτυχε κάθε κουμπί. Όχι ότι ήταν δύσκολο, οι άλλοι σεταρίστηκαν, πρακτικά αγκαλιάστηκαν για να τα πετύχει όλα. Αλλά είναι το σημείο που πρέπει να σεβαστεί τον damage που κάνει. Η διαφορά ήταν 800 gold. 800 gold. What? Η διαφορά ανέβηκε πολύ. Ζέους μπορείς να πάρεις... Ζέους του ρίξε το Herald! Ζέους του ρίξε το Herald! Δεν θέλω να κάνουν engage. Θέλω να κόψουν την... Παιδιά, ο King με Κασάντε είναι παράνομος. Οκ, ο King με Κασάντε είναι απίστευτος. Απλά κάνει το dive, φεύγει μακριά, σκοτώνουν το Ζέκα. Ζέκα γιατί δεν πήρες μιλή. Ζέκα γιατί δεν πήρες μιλή. Ο Ζέους πήρε 2 towers. Οκ, πήρε πάρα πολύ gold. That has just broken HLE now. The advantage that Genji has garnered off the back of that has given them so much control over the game. Remember that Viper had a healthy lead over Ruler and that's just disappeared. 1202 international assists. Μπόλικες. Spawning in 4 seconds and HLE have no position on the map. Just look at the vision coming through from the side. Το βλέπω το vision, παιδιά, πεντακάθαρα. Το βλέπετε το vision chat. HLE have a few wards here and there, but they are not in a position to contest. That's the whole point. Where did the 2K gold... Τον κάνουν ban στο series. Yeah, I was trying to figure that out as well. Chovy's been farming like a madman. Oh, right, there it Zeka just died bot. Σιγά μωρέ που ο Τσόβι φαρμάρει 207 CS έχει. Στο 19. Not even 19 minutes. Oh. So I was looking at Zeka being like, oh man, how did you fall so far behind? Λοιπόν, boys, ο Viper και ο Zeus κουβαλάνε. Υπάρχει ακόμα ελπίδα. Γιατί είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύω ότι η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Δεν πάνε τον Γκάλιο γιατί τον μπανάρουνε. Οι ομάδες. Εγώ το ακούω. Οκ, το ακούω, δεν καταλαβαίνετε πόσο δυνατό είναι το Καμίλ. Αλλά για κακή του τύχη, δεν έπρεπε να βγει μπροστά ο Τσόβι. Αν ο Τσόβι βγει μπροστά, μπορεί και το damage του να κρατήσει για να κερδίσουν το υπόλοιπο fight αν ο Ruler πεθάνει. Γιατί κανονικά ο Ruler μέσα στα fights δεν έχει ελπίδα. Σας λέω, τρώει Καμίλ, no culti και δεν μπορεί να πάει πουθενά. Υπάρχει πάρα πολύ μπαζούκα damage από τη Φλε. Είναι η Καμίλ, μπαίνει μέσα με τον Νόκ, ο Smolder μαμά, η Ορόρα πετάει το κόμπο της. King έχει 2 items, αλλά εγώ πιστεύω στον Zeus. Για όσοι δεν ξέρουν, ο Zeus έχει σηκώσει και 2 πρωταθλήματα με μία... Τσόβι. Τσόβερς. Τι damage περνάει ο Τσόβι, μωρέ. Δεν πέφτει. Δεν πέφτει. Αλλά τώρα έπεσε. Παίρνει κάποια kills. Μπορούν να πάνε πάνω στη ρούλα. Ο Viper βαράει for free. Αλλά μπαίνει μέσα ο King και ο Zeus φέρεται lost. Σκότωσε τον Τσόβερ, έδωσε τόσο πολλά κουμπιά, ρε φίλε. Άργησε τόσο πολύ. Και τώρα το damage είναι άπειρο πάνω στον Viper. Κάνει τον clean από το side. Μπορεί να κάνει jump και το σπέρνει στο χέλα πάλι. Περιμένετε. Θα μιαουρίσει πάνω τους. Άρε King με τον Κασάντε σου μόνο σου, ρε φίλε. Ο Κάνιον δεν χρειάστηκε καν, απλά μπορεί να μπει μέσα ο King και τους μαζεύει. Είναι over. Είναι over, παιδιά, γιατί μπήκε στο Τσόβι, ο Τσόβι πέρασε το κόμπο και μετά οι υπόλοιποι σε καθάρισαν. Ήτανε καλή ιδέα, καλή ιδέα, αλλά κακό execution, ειδικά όταν σκεϊλάρεις τόσο καλά στο late, το να το τρέξεις εδώ.
Κοίτα εδώ, ο Τσόβι περνάει το ultimate. Το ulti σκάει και στους δύο. Τον χιλάρει μετά η Νίνταλη, στολάρει κι άλλο και μπαίνει ο Ruler. Και μετά απλά ο Ruler δεν μπορεί να κάνει άπειρο damage κι αυτός. Ο καημένος, ο Zeus και να κάνει ulti, δεν υπάρχει follow-up. Δεν μπορείς να σκοτώσεις. Παιδιά, αλλάξτε με τον Peanut και κερδίζουμε αυτό το game. Οκ, βάλτε με να παίξω knock και κερδίζουμε. Και όλο αυτό ενώ Smolder ακόμα στακάρει. Δεν είναι ακόμα stack το Smolder. Έχει 217 stacks. 9 kills, 100% KP for Canyon. We talked about the Nidalee, but like the stats really do back the man. There is a reason στάκαρε why this man is so feared on this champion. Και είναι πίσω 6 χιλιάρικα, 3 δράκους, Atakan, Voids. Δηλαδή έχεις χάσει τα πάντα, αλλά είσαι πίσω και 6 χιλιάρικα. Εδώ, αν το gold ήταν even και είχαν χάσει όλα τα objectives, θα το άκουγα. Τώρα είναι πίσω 6.000 gold και έχουν χάσει και όλα τα objectives. Η Καμίλα έχει πάρει towers, μωρέ, πολλά towers, πάρα πολύ side. Viper θέλει 3 items, αλλά Κασάντες εκείν. Check my biases now. Genji, come on. 30 seconds until the soul. I have to imagine that that'll be the point that this game is decided, because if HLE can't find a fight there, there's no coming back from that. The Hextech soul and the lead that Genji Ο Ρόρα νιώθω πως δεν κάνει τίποτα. Δεν το είναι η αλήθεια. Ζέκα έπρεπε να πας μιλή. Έπρεπε να πας μιλή. Αν και αν ήθελες να πας μιλή, έπρεπε να φάει ban. Τα giveaways ανοίγουν πάλι μόλις τελειώσει το game. Αν οι Genji πάρουν δράκο, το game γίνεται 10 φορές πιο δύσκολο. Ο Peanut πάει για το 50-50. Δεν το πήρε. Soul down. Soul down και μετά πας να παίξεις fight. Ultimate από Zeka κάνει 5 damage. Οκ, πραγματικά ο Zeka δεν μπορεί να πληγώσει την ομάδα της Genji και έχουμε clean soul στο 24. Και με όλο αυτό θα χάσεις το tower σου mid. Θα σε πιέσουν κι άλλο προς τα πίσω. Genji played around their front line beautifully, walked away with the soul without losing a single member, and converted into 2 towers as well. Ο Zeus πάει για να πάρει tier 2 στο bot lane teleports. Έχει teleport το King. Άρα θα πάει ο Chovy κάτω από το δικό του. Θα κρατήσουν του Κασάντε για τώρα και δεν μπορεί να πάρει το tower ο Zeus. Το καλό είναι ότι ο Viper πάει Infinity και έχει 75% crit, Infinity Edge, Smolder. Το Soul είναι υπερβολικά δυνατό. Ρε, ο Spectator τι κάνει τόση ώρα, τον βλέπω παίζει συνέχεια από κάτω αριστερά με τα settings. Εδώ, αν ο Peanut εδώ έπαιρνε smite, έλεγες good. Οκ, το play μπορεί να είναι worth. Οκ, έλεγες worth. Εδώ ο Zeus πάει να δημιουργήσει το true damage, είναι πάρα πολύ, όσο ο King μπορεί να μπει επιθετικά και να κάνει ultimate πάλι στον Zeus. Το Cassante έκανε βόλτες. Ο Zeus κοιτάει μήπως παίξει με το flash και μετά τα σκοινιά. Ή και ανάποδα. Αλλά δυστυχώς για αυτόν δεν μπορεί να σκοτώσει. Βέβαια, είδαμε ένα παράδειγμα του πώς παίζεται το side, του πώς ο Zeus όταν παίξει το 1v1 κερδίζει. Η Aurora είναι useless. Δεν ξέρω ρε φίλε, αυτό το cooldown bot της Leandris δεν μου αρέσει καθόλου. Εγώ θα πω ότι το game έχει ένα ακόμα fight. Okay, ένα ακόμα fight και μετά είναι over.
the Yunara is quite frightening. We're going to go with that, at least for now. Η ερώτηση είναι αν φτάσουμε Elder. Η Camille πηγαίνει GA. Το play λογικά είναι κάνω flash στο backline, φορσάρουμε 1-for-1 και εγώ βγαίνω πάλι με GA και παίζουμε το υπόλοιπο fight. We're looking at a misposition for either Ruler, Chovy, or Canyon. I mean, I stand by the fact you need to do what we talked about early in the game. You have to 2v1 a lane and you have to kill someone. Flash Delight. Delight has to stay alive. He does at least do that, but no flash now on Flash Delight πάρα πολύ νωρίς. Deliberately overgrouping. Right now you've got 4 people hovering around the Baron. Θες να παίξεις και πριν το Infinity να βγάλει ο άλλος. Παιδιά, ο Zeus εδώ πρέπει να τρεϊντάρει. Κάνει πάρα πολύ damage με το true damage του. Αλλά εδώ βλέπετε ότι ο King θυσιάζει HP ώστε η Camille να μην φτάσει στο tower. Γιατί ξέρω ότι αν η Camille φτάσει στο tower δεν μπορεί να τη σταματήσει και η Camille μπορεί να το πάρει αυτό. Επειδή έχει και το lifesteal, παίρνει κακά trades μερικές φορές. Τα χιλάρια από τα minions. Peanut, το κλέβεις και το last nut είναι αληθινό. Οκ, το κλέβεις και η Hanwha Live είναι μέσα στο παιχνίδι. What about an Elder flip? 2 λεπτά Elder και όντως μπορεί να δούμε Elder flip. Finds the flip, keeps the series alive. That would be Good brainstorm. Betty, I'm seeing some skepticism. Guys, Zeka is so weak. Like I don't think he does Ο Zeka είναι shit! Αλλά οι άλλοι είναι ok. Ο Smolder είναι ok. Η Camille είναι ok. Vision δεν υπάρχει και κάποιος να ρίξει ward. Support! Support! Οκ. Κάτι πιάνουν εδώ. Ξεκινάνε fight. Ο Zeus είναι εκτός. Θα τον πάρουν βόλτα. Έχει μείνει μόνος του στο set και περιπάνω πάνω στον Canyon. Φλασάρει από τον τοίχο και χάνει το Zeus. Ο Delight χάνει τη ζωή του από το ultimate του Chovy. Ξαναπιάνουν το Zeus. Τον σπρώχνουν μακριά, παιδιά. Το game τελειώνει. Με αυτό το fight και 2 kills στην ομάδα των Genji, όσο Peanut δεν μπορεί να μπει μέσα στον Baron με τίποτα. Είναι guaranteed Genji play. Η διαφορά θα πάει κοντά στις 9.000 και μέχρι να πάρουν τη βάση των Hanwha Live. Το πάλεψαν, αλλά ο Zeus χάλασε GA και Flash για να μην πάρει τίποτα. Το βλέπετε εδώ ότι μπαίνει μέσα και χαλάει τα πάντα για να μην παίξει τίποτα. Ο King γκάπαρε. Ο King σήμερα γκάπαρε τον Zeus και δεν είναι κανένα αστείο. Στο πιο σημαντικό series του Zeus. Εκεί που πρέπει να αποδείξει ότι ξέρεις κάτι. Εγώ θα κάνω το 3-peat. Όχι T1. Χάνει τη γη κατά τα πόδια του. Και μαζί με τη γη το game σιγά σιγά πάει και αυτό στο τέλος του. Canyon celebrating by breaking his hourglass as once again scared Yumi every single time. But he can just do that. He retains 100% kill participation, by the way. Like the collapse just, as you're saying, Vedi, it takes too long. Δεν μπορείς να κάνεις defense. Έχεις έναν Smolder για να κάνει wave clear και ο Smolder δεν μπορεί να είναι παντού και ακόμα και εκεί που είναι τον αμπιουζάρουνε. To continue fighting here, but it just doesn't really have an inroad. They have to force a fight. They have to make something happen. But it's instead Duro that tries to go for τρώει πάρα πολύ abuse. Ο Delight μπορεί να ζήσει στο τέλος. Και έχετε ακόμα το Redemption Snipe από τον Alistar, δεν τα πετύχει. Και ο Delight μπορεί να πάει στη βάση. Εδώ είναι ή το λίγης ή pass recall για να παίξει Elder. Ο Elder είναι άμπρι, μέσα Hanwha Live. Πρέπει να παίξουν με τον Νο. Κρατός τρώει ping pong. Είναι εκτός του fight και με το slow στην πλάτη του πρέπει να φύγει και να πάει ένα χιλάρι. Βέβαια ο Smolder μπορεί να πάρει shutdown. Μπαίνει μέσα η Ρούλα πάρα πολύ deep. Παίζει με 2 fight και μετά ο Zeka προσπαθεί να πάρει kill, αλλά πάλι η Ρούλα είναι αυτή που μπορεί να σκοτώσει. Και ο Zeus πρέπει να γυρίσει πίσω. Shutdown για τον Zeka. 1000 gold έξα στην τσέπη. Ο Zeus τρώει flash από τον Chovy και μετά το damage είναι πολύ. Ο Zeus κρατάει λίγο ακόμα, αλλά μετά με τη βοήθεια του Canyon ή και όχι. Ο Chovy σκοτώνει και φάνηκε τόσο close. Για λίγο Elder είναι up. Και αν μπορούσαν να πάρουν το fight, μπορούσαν να πάρουν τον Elder. Αλλά εκεί ο Ruler με το flash που έκανε, clutch flash, σταμάτησε οποιαδήποτε επιθετική κίνηση από την ομάδα των Hanwha Live. Γιατί γύρισε στα 2 carries και ο Smolder θέλει να παίξει αργά. Αλλά η Yunara απλά βαράει φάπες. Instead, they're going to push out these waves once more. The pings from HLE are coming down. Elder Dragon. Concern around the Elder being started. Ruler now returns to the Rift.
Ζέκα. Ζέκα, αν φάει ακόμα spell πέθανε. Αν φάει ακόμα spell πέθανε το Redemption. Σίνεμα! Redemption Snipe, V2 μπαίνουν πάνω στον Viper και αυτός τρώει στέλνει από τον Κασάντε. Κασάντε στο 3. 4v1 στο backline, μπορεί να παίξει το trade και να πάρει και τα 3 knockups. Ναι, πεθαίνει. Αλλά η υπόλοιπη ομάδα μπορεί να κάνει follow-up και κυρίες και κύριοι, η Geng είναι η πρώτη ομάδα που θα πάει στο top 4 του Παγκοσμίου. Ένα insane best of 5. Τα games 4 και όχι 5. Peanut! Τελευταίο τουρνουά είναι εκτός. Και ο παγκόσμιος πρωταθλητής defending champion Zeus είναι και αυτός εκτός από τώρα, παιδιά. Τα αισθήματα πολλά. Η Geng κερδίζει.